Καλησπέρα σας, All Around Podcast, πρώτο επεισόδιο σε αυτή την προσπάθεια όπου θέλουμε να αναδείξουμε τα δρόμενα της αθλητικής επικαιρότητας, κυρίως το ποδόσφαιρο και το μπάσκετ, το οποίο είναι τα πολύ αγαπημένα σπορ στη χώρα. Στο σημερινό επεισόδιο τώρα θα αναλύσουμε τα ρόστερ των φετινών ομάδων της Ευρωλίγκας και στο τέλος κάθε depth chart θα δώσουμε και την προσωπική μας πρόβλεψη για το πού θα τοποθετηθεί στο βαθμολογικό πίνακα η κάθε ομάδα. Να τονίσουμε ότι η ανάλυση θα γίνει με αλφαβητική σειρά, έτσι όπως παρουσιάζονται οι ομάδες στο επίσημο site της Ευρωλίγκας, με τους λατινικούς χαρακτήρες, και νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε με την πρώτη ομάδα, που είναι η Ανατολού Εφές. Καλή ομάδα η Εφές, αθλητική. Ξεκινάμε με τον Insane Larkin, ένας τρομερός παίχτης στον Άσο. Γρήγορος, ταχυδυναμικός, καλός σουτέρ, με πολλή εμπειρία από την Ευρωλίγκα. Δεν ξέρω αν έχει παίξει και NBA. Έχει παίξει. Πρέπει να έχει παίξει κάποια μάτσα. Ναι. Έχει παίξει. Τον είδαμε και στο Ευρωμπάσκετ. Πολύ δυνατός παίχτης. Στο Λίδι για την Ευρωλίγκα. Ο κοντός. Κοντός. Πόσο ύψος είναι? Δεν πρέπει να είναι κάτω από 1,85 πιστεύω. Κάπου εκεί πρέπει να είναι. Εκεί είναι. Αυτός είναι ο βασικός playmaker και guard της Εφές. Μετά από πίσω είναι ο Nick Weiler-Babb. Και αυτός πολύ έμπειρος παίχτης. Έχει παίξει στην Bayern. Πολύ καλός αμυντικός. Και πέρσι βέβαια αναδείχθηκε και ο καλύτερος αμυντικός στην Ευρωλίγκα. Και έχει και ένα πολύ καλό ποσοστό στα τρίποντα με 43%. Πολύ καλό. Και αυτά στον Άσο, μαζί με τον Σεχμούς Χαζέρ, ο οποίος πού έπαιζε, Νίκο? Στην Πασάξεχη, στην Τουρκία. Πασάξεχη, ρε. Eurocup. Ναι, και ήταν και καλός με την εθνική Τουρκίας στο φετινό Ευρωμπάσκετ. Πολύ αθλητικός, κοντός. Άμα μπείτε να δείτε στα highlights στο Ευρωμπάσκετ φέτος, έκανε κάποια πολύ ωραία poster dunk σε διάφορους αντιπάλους. Ναι, poster. Επίσης να πούμε για τον Weiler-Babb ότι ενδιαφέρθηκε έντονα ο Ολυμπιακός φέτος. Ήταν ένας από τους βασικούς υποψηφίους για τον Άσο. Παρ' όλα αυτά τον πήρε η Ανατολού. Διεθνής Γερμανός. Αυτά στον Άσο. Στο 2 μετά η Ανατολού έχει τον Αϊζάια Κορντινιέ, ο οποίος έρχεται από μια τριετία στην Ευρωλίγκα με τη Virtus, όπου η τελευταία του χρονιά ήταν η καλύτερη, με 12 πόντους, 4 rebound και 4 assist στο περίπου κατά μέσο όρο. Εντάξει, νομίζω το Κορντινιέ όλοι το ξέρουμε. Πολύ καλός παίχτης. Ναι, και διεθνής με τη Γαλλία. Ναι, αυτό. Φέτος δεν ήτανε. Ήτανε. Ναι. Στο αποδυναμωμένο ρόστερ της Γαλλίας. Γι' αυτό δεν τον είδαμε. Μετά είναι ένας άλλος Γάλλος παίκτης, ο Ροντρίκ Μπομπουά, ο οποίος είναι χρόνια παίκτης της Εφές, πάρα πολύ καλός σουτέρ, με τρομερή εμπειρία. Φέτος δεν ξέρω κατά πόσο θα έχει τόσο ενεργό ρόλο στην Εφές, καθώς υπάρχει και ο Ντόζιερ, ο PJ Ντόζιερ. Εντάξει, είναι και 37 χρονών πλέον. Ναι, είναι πολύ έμπειρος. Δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορεί να δώσει πολλά πράγματα, αλλά... Είναι καλός σούτερ. Πέρσι σε κάποια μάτς μπήκε, έπαιξε, έδωσε λύσεις. Αλλά υπάρχει και ο Ντόζιερ, ο οποίος είναι αρκετά ψηλός, 1,98, ο οποίος ήταν στην Παρτίζαν, του Ζέλικο. Μπορεί να παίξει και στον Άσο και στο 3. Είναι καλός δημιουργός. Και προσθήκη τελευταία στιγμή στο 2 πήραν και τον Τζόρνταν Λόιντ, ο οποίος έκανε καταπληκτικό Ευρωμπάσκετ με την Πολωνία, πρώην παίκτης της Μονακό. Πιστεύω έχει μια πάρα πολύ δυνατή περιφέρεια η Εφές. Ίσως από τις καλύτερες στη φετινή Ευρωλίγκα. Χαράς είναι ο Λόιντ, ναι, βέβαια. Μετά πάμε στο 3. Ο Κόουλ Σουάιντερ, πρώτη φορά στην Ευρώπη, 26 χρονών. Αρκετά ψηλός, 2-3. Πολύ καλό σουτέρ. Τη βάζει όπως θέλει. Πέρσι G League είχε 4 τρίποντα μέσο όρο, μέσα 4%. Πηγαίνει στο rebound, έχοντας 6, νομίζω για τριάρι, 6 rebound μέσο όρο. Είναι αρκετά καλά, αλλά είναι στη G League, οπότε δεν έχουμε πλήρη εικόνα για τον παίχτη. Αλλά θα είναι βασικό τριάρι στην Εφές. Σίγουρα. Θα το δούμε πώς θα είναι. Πολλοί τον παρομοιάζουν πολύ με τον Άλεκ Πίτερς. Δηλαδή είναι αυτό το στυλ παιχνιδιού. Να είναι στη γωνία, να βαράει τρίποντα. Και να τα βάζει. Και να τα βάζει.
Μετά έχουμε τον David Moutaf, κοντό τριάρι. Έπαιζε στην Bursaspor πέρσι. Καλός σούτερ και αυτός. Με 46% στο Champions League. Η Bursaspor τι έκανε πέρσι στο Champions League? Δεν πήγε πολύ μακριά, ούτε 8 δεν πρέπει να φτάσει. Ο Πάοκ δεν έπαιζε με την Bursaspor χθες? Ναι. Καλός ο Πάοκ. Και η Bursaspor. Εντάξει, έχασε 25 Πάοκ. Ναι. Άρα καλή ομάδα η Bursaspor, ανταγωνιστική. Και είπε ο Μουτάφ να κάνει το step up στην καριέρα του και να πάει στην ΕΦΕΣ. Ο Τούρκος. Τούρκος είναι. Τούρκος. Μετά έχουν τον Ερκάν Γιλμάζ, ο οποίος θα είναι αναπληρωματικός. Θα παίρνει λίγα λεπτά. Δεν θα παίξει πολύ. Ναι. Πιο πολύ για το πρωτάθλημα λογικά. Αλλά και αυτός μπορεί να βοηθήσει, όπως έκανε και πέρσι στη σειρά με τον Παναθηναϊκό. Μετά στο 4 έχει τον Ερτσάνος Μάνι, ο οποίος είναι τίμιος παίχτης, αλλά δεν θα πεις ότι είναι τίποτα τρομερό. Είναι καλός σουτέρ, όχι ιδιαίτερα σταθερός όμως, το είδαμε και στο Ευρωμπάσκετ αυτό, καθώς ας πούμε με την εθνική μας 28 πόντους έβαλε. Έβαλε πάρα πολλά τρίποτα, 6 τρίποτα νομίζω είχε, και στον τελικό δεν έπαιξε τόσο καλά. Είναι ένας ok παίχτης για το 4, όχι top επίπεδου, ούτε και τόσο χαμηλού. Με δεύτερο τεσάρι να είναι ο Λετωνός, ο Ρόλαντ Σμιτς, ο οποίος είναι πολύ ψηλό τεσάρι, με ύψους 2,8. Μπορεί να παίξει εύκολα και στο 5. Έχει μεγάλη εμπειρία στην Ευρωλίγα με διάφορες ομάδες, με τη Ζαλγκύρη στην Μπαρτσελώνα, και είναι ένας καλός σουτέρ. Και την τετράδα στο 4 είναι και ο Μπουρατσκάν Γιλντίζλι, ο οποίος δεν νομίζω να πάρει ιδιαίτερο χρόνο συμμετοχής ο Τούρκος. Στο 5 είναι ο Πουαριέ, όλοι το ξέρουμε. Έχει σηκώσει και την Ευρωλίγκα με τη φανέλα της Real, με τον Ολυμπιακό. Έχει παίξει και στο NBA, του Sixers. Ναι. Ψηλός, θηρίο. Πάνω κάτω, εντάξει, τον Πουαριέ όλοι το ξέρουμε. Πολύ εμπειρία, πολύ δυνατός, πολύ ψηλός. Είναι ένα πολύ καλό πεντάρι. Πίσω του είναι ο Γιώργος Παπαγιάννης, ο οποίος δεν ξέρω, εγώ δεν τον πολύ πιστεύω, να σου πω την αλήθεια. Εντάξει, νομίζω είναι συγκεκριμένα τα χαρακτηριστικά του Παπαγιάννη. Να βγαίνει, να βαράει καλά τρίποντο μέχρι εκεί. Παίρνει κανένα rebound, πολύ ψηλός. Ναι, αλλά έχει μείνει στάσιμος νομίζω. Και δεν ξέρω κατά πόσο θα παίζει. Ναι, διότι υπάρχει ο Kai Jones, για τον οποίο ακούγονται πολύ καλά λόγια. Έχει παίξει πολλά μάτς στο NBA, αλλά κυρίως στην G League ήτανε, όπου πέρυσι είχε 7,5 rebound μέσο όρο. Τα οποία τα 2,2 ήταν επιθετικά, το οποίο είναι αρκετά μεγάλο νούμερο. Πολύ καλό. Και υπάρχει και ο Bryce Desert, το οποίο εντάξει είναι μια επένδυση πιστεύω για το μέλλον. Είναι 22 χρονών, δεν έχει μεγάλη εμπειρία στις ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Ο Βέλγος είναι 2-10, έπαιζε στο Στρασβούργο. Είναι καλός rebounder, αλλά έχει ένα αισθητό πρόβλημα στις βολές, καθώς βολούσε πέρυσι στο γαλλικό πρωτάθλημα μόλις 52%. Το οποίο είναι ένα πρόβλημα. Κακό ποσοστό. Ναι. 52, Χριστός Παναγία. Προπονητής. Κοκόσκοφ. Πώς τον βλέπεις? Εντάξει, ήταν τα περισσότερα χρόνια που τα έχει περάσει σαν βοηθός σε ομάδες του NBA. Έχει κάποια εμπειρία στην Ευρώπη. Το voice crack στην Ευρώπη. Αλλά έχει κάποια στοιχεία, δεν ξέρω. Δεν είναι. Στοίχημα κι αυτός. Ναι, δεν είναι από τους top προπονητές. Ωραία. Πού τοποθετείς, Νίκο, την ΕΦΕΣ? Κοίτα, εγώ την έχω πολύ ψηλά την ΕΦΕΣ, διότι θεωρώ ότι έχει μια πολύ καλή ομάδα. Αν είχε ένα λίγο καλύτερο τεσάρι, νομίζω η θα ΕΦΕΣ μπορούσε να πάει πολύ καλά. Αλλά πάλι την έχω πολύ ψηλά, την έχω τέταρτη. Θα είναι τέταρτη την ίσια. Τέταρτη, ναι. Και εγώ την ΕΦΕΣ τη βλέπω πολύ ανταγωνιστική φέτος. Νομίζω θα κοντράρει και τον Παναθηναϊκό. Έχει και καλή έδρα. Και τον Ολυμπιακό εννοείται. Τώρα εγώ την έχω στην 8η θέση. Okay, εντάξει. Θεωρώ ότι είναι καλή ομάδα, αλλά ο προπονητής σε μένα δεν με πείθει. Ναι, οκ. Αλλά θα το δούμε στην πράξη. Ωραία. Συνεχίζουμε τώρα και πάμε στη Μονακό, όπου η Μονακό ενισχύθηκε και αυτή. Στον Άσο μείνανε πάνω κάτω οι ίδιοι παίχτες, με τον Mike James. Εντάξει, δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα για τον πρώην MVP της Ευρωλίγκας. Και πρώτο σκόρερ στην ιστορία της Ευρωλίγκας. Και πρώτο σκόρερ στην ιστορία της Ευρωλίγκας, ναι. Με καταπληκτικός παίχτης, με εμπειρία στο NBA, χρόνια στην Ευρωλίγκα, δεν χρειάζεται τίποτα να πούμε. Θέλει μια
Μια κούπα Ευρωλίγκας νομίζω. Θέλει σίγουρα. Και Όσο πιστεύω μπορεί να κανένας το άλλος. κάνει. Με αυτό το ρόστερ της Μονακό. Ίσως. Εννοείται. Γιατί και ο Σπανούλης έκανε καλά πράγματα πέρυσι με τη Μονακό. Υπάρχει ο Καλάθης, ο οποίος δεν ξέρω αν το μέλλον του θα βρίσκεται Αμφίβολος. στο Πριγκιπάτο. Εντάξει, λίγα λόγια για τον Καλάθη. Πρώτος στην ιστορία σε assist στην Ευρωλίγκα, πρώτος και σε κλεψίματα. Πολύ ιστορία η Μονακό. Ναι, είναι δυνατή στον Άσο. Και υπάρχει και ο Στραζέλ, ο οποίος είναι πολύ εξελίξιμος παίκτης. Έκανε πολύ καλή χρονιά πέρυσι. Μπορεί να παίξει και στο 2. Είναι αθλητικός και έχει και καλά ποσοστά στο τρίποντο. Και υπάρχει και ο David Μιζενόη, δεν ξέρω πώς προφέρεται, ο οποίος είναι πολύ μέτριο σουτέρ. Πολύ κακός βασικά σουτέρ. Έπαιζε στην Μπούρσασπορ κι αυτός. Του Στραζέλ δεν τον πήρε στο Ευρωμπάσκετ. Νομίζω τραυματίστηκε σε κάποια φάση. Πρέπει να ήταν. Ήταν στην προετοιμασία, λέει, αλλά δεν τον πήρε. Ναι. Μπορεί να τραυματίστηκε όντως. Και είναι διαισθητικός παίκτης ο Μιζενού μέχρι εκεί. Στο 2. Ο Κόμπο, καλός παίχτης, πολύ καλός σκόρερ και πλέον έχει αποκτήσει και την εμπειρία. Νομίζω ότι είναι πολύ καλή λύση στο 2 και καλός δημιουργός. Στην Εθνική Γαλλίας ήταν φέτος. Ήτανε, νομίζω βγήκε και πρώτο σκόρερ Καλός. της Εθνικής Γαλλίας, ναι, όχι γενικά. Αυτά για τον Κόμπο. Πίσω του είναι ο Νέντοβιτς. Ο Νέντοβιτς, τον οποίο τον ξέρουμε Πρώην παίκτης του Παναθηναϊκού. με τον Παναθηναϊκό. Πολλά χρόνια στην Ευρωλίγκα. Ναι. Μεγάλος πλέον, έμπειρος, καλός παίχτης. Αλλά εντάξει, νομίζω Είναι δεν θέμα, είναι- ναι, είναι θέμα και οι τραυματισμοί, αν θα βγάλει τραυματισμούς. Διότι όλη την καριέρα είχε πολλούς, είναι μια καλή λύση για το 2. ναι, είχε πολλούς τραυματισμούς στην καριέρα του Νέντοβιτς. Άμα δεν βγάλει και μείνει υγιής, θα βοηθήσει σίγουρα. Μετά είναι ο Τέρι Ταρπέι. Ναι, ταρπή. Πολύ καλός αμυντικός. Αυτό είναι το. Έτσι βγάζει το ψωμί του ο Ταρπέι. Με την άμυνα. Έχει παίξει και με την Εθνική Γαλλίας. Στο προηγούμενο Ευρωμπάσκετ το έχει αυτό. Σε αυτό δεν ήταν. Όχι. Πόσο χρόνο είναι ο Ταρπέι? Είναι μεγάλος, 30 Μεγάλος. σίγουρα. 31 είναι ο 31. Ταρπέι. Στο 3. Στο 3 εγώ βλέπω κάποιο κενό για την Μονακό, καθώς υπάρχει ο Blossom Game κυρίως και από πίσω του Τζουχάνι Μπέγκαριν. Ο Blossom Game είναι καλός ρολίστας, χρήσιμος για την ομάδα. Μπορεί να δώσει λύσεις, αλλά μέχρι εκεί δεν είναι τίποτα το τρομερό. Και ο Μπέγκαριν δεν ξέρω αν θα μπορέσει να δώσει τόσες πολλές βοήθειες. Είχε πολύ μικρό ρόλο πέρυσι. Νομίζω θα χρειαστεί η Μονακό παίχτη στο 3. Δεν ξέρω αν συμφωνείς. Ίσως ναι. Εντάξει, έχει ακόμα χρόνο. Μπορεί να πάρουν κάποιον. Ναι, σίγουρα. Και λογικά θα πάρουν και άσο άμα φύγει ο Καλάθης. Μπορεί να πάρουν Άμα και- δεν υπολογίζει το Μιζινού, λογικά ναι. Τώρα στους ψηλούς. Πολύ δυνατή η Μονακό στους ψηλούς. Με το Μύρωτιτς. Που εντάξει, όλοι το ξέρουμε. Καλός αμυντικός. Εξαιρετικός μαζί με τον Σπανούλη. Έχουν μια πολύ καλή σχέση. Όχι. Φέτος Αφά, ναι, πήγε. φέτος πήγε, ρε φίλε. Άκυρο. Στη Μιλάνο. Ήταν πολύ καλό σουτέρ. Χρόνια κι αυτός παίκτη στην Ευρωλίγκα και στο NBA. Ναι, ναι. Καλός παίχτης. Πολύ καλό Πού είναι ο σκόρερ. Μύρωτιτς? Έχει μαυροβούνιος είναι, αλλά έπαιζε στην εθνική Ισπανία. Τη Ακαδημία τη Ρεάλ. Νίκολα Μύρωτιτ. Διαλό, εξαιρετικός παίχτης. Ο Αμερικανός. Και στα φιλικά πολύ καλή παρουσία μέχρι τώρα. Μια πολύ καλή λύση στο 4. Και στο 5 τώρα ο Τάις. Πολύ καλός παίκτης ο Τάις. Ψηλός, δυνατός, με σουτ. Το μόνο κακό του είναι ότι κάνει εύκολα φάουλ. Είναι λίγο χαζούλης. Και έχει και καλές βολές για ψηλό. Πίσω του Και εμπειρία στο NBA. Πέρυσι ήταν πάρα πολύ καλό όσο έπαιξε με τη Μονακό. Εντάξει, λίγο στο Final Four και στα playoff δεν ήταν τόσο όσο θα τον ναι, στο περίμεναν. Final Four ούτε εμένα μου άρεσε πέρσι. Αλλά εντάξει, τώρα τι να πω για τον Τάις είναι από του καλύτερου ψηλού στην Ευρώπη σίγουρα. Από πίσω του να έχει backup τον Χεβάριους Χέις, ο οποίος έπαιζε πέρυσι στην Παρί. Πάρα πολύ αθλητικός παίχτης. Ήταν το βασικό πεντάρι πέρυσι της Παρί. Πολύ καλός. Είναι και αυτός λίγο επιρρεπής με τα φάουλ. Αλλά είναι και αυτός καλός στις βολές. Με 77% πέρυσι ποσοστό. Και μετά έχει άλλους δύο ψηλούς. Ο Μοντεγιούνας, ο οποίος με τον Σπανούλη πέρυσι δεν έπαιξε. Τον έκοψε ουσιαστικά ο Σπανούλης. Δεν βρήκε χρόνο. Δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να το αλλάξει φέτος ο Λιθουανός. Και είναι και ο Γιάνν Μακουντού, ο οποίος έρχεται από καλές χρονιές στο EuroCup με την Budusnos και την Turk Telecom. Είναι πολύ μακρύς. Μπορεί να παίξει και αυτό στο 4, καθώς έχει
ένα σουτ. Γάλλος κι αυτός. Είναι εξελίξιμος. Αυτά για τη Μονακό. Προπονητής ο Σπανούλης. Εντάξει, τον είδαμε και στο Ευρωμπάσκετ με την Εθνική. Καλός. Εξελίξιμος και ο Σπανούλης. Ναι, είναι τα πρώτα του βήματα. Αλλά δείχνει ήδη ότι μπορεί να κάνει μεγάλη καριέρα. Ναι. Πού την τοποθετείς στη Μονακό, εσύ? Εγώ τη Μονακό την έχω στην 5η θέση. Εγώ 5η την έχω. 5η ακριβώς. 5η. Ναι. Καλή ομάδα η Μονακό. Άμα πάρει στο 3-1 παίχτη, ίσως να πάει και για πιο καλά. Σίγουρα είναι υποψήφια για το Final Four πάντως. Είναι, δεν είναι? Είναι. Τώρα πάμε στην Μπασκόνια. Μπασκόνια πέρσι ήταν αρκετά καλή. Εντάξει, πέρυσι όχι τόσο. Τι θέση βγήκε πέρσι? Χαμηλά πήγε, δεν πήγε πολύ ψηλά. Δεκάδα δεν πήγε, νομίζω. Όχι. Πρόπερσι πήγε δεκάδα. Ναι. Πέρυσι ήταν η κακιά της χρονιά με τον Λάσο. Με τον Χάουαρντ να κάνει τραγική χρονιά πέρυσι. Πέρσι πήγε 14η. Ναι, ο Ρογκαβόπουλος ήταν καλός όμως πέρσι. Ήταν καλός ο Ρογκαβόπουλος. Ναι, πέρυσι στο τέλος εξελίχθηκε το βασικό τριάρι της Μπασκόνια ο Ρογκαβόπουλος. Ναι, πρόπερσι. Η Μπασκόνια όπως τον Άσο έχει τον Μαρκίζ Νόουελ, τον οποίο απέκτησε μόλις, είναι η τελευταία της μεταγραφή. Ο οποίος είναι πάρα πολύ καλός δημιουργός και σουτέρ, κυρίως με εμπειρία στη G League. Αλλά έχει ένα πάρα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα καθώς είναι πάρα πολύ κοντός, μόλις 1,73. 1,73. Δεν ξέρω πώς καταφέρνει και παίζει μπάσκετ με αυτό το ύψος. Είναι ερωτηματικό αν θα μπορέσει να ανταποκριθεί στο περιβάλλον της Ευρωλίγκας. Και από πίσω του υπάρχει ο Ματέο Σπανιόλο, ο οποίος είναι ένας τίμιος παίκτης Ιταλός. Έπαιζε στην Άλμπα, όχι τίποτα τρομερό, είναι καλός δημιουργικά αλλά ψηλομέτριος σουτέρ. Και ο Τρεντ Φόρεστ, ο οποίος είναι και αυτός μέτριος σουτέρ, αλλά είναι καλύτερος δημιουργός από τον Σπανιόλο. Είχε ρόλο πέρυσι στην Μπασκόνια, έχοντας 5 assist μέσο όρο πέρυσι. Και υπάρχει και ο Ράφα Βίλαρ, ο οποίος είναι ένας 21 χρονών πλάι πάντως. Από πίσω, άμα χρειαστεί. Ναι. Στο 2 είναι ο Μάρκους Χάουαρντ. Πολύ καλός παίκτης ο Χάουαρντ. Τρομερός σουτέρ. Πέρσι δεν ήταν η καλύτερη του χρονιά, αλλά εγώ πιστεύω στον Χάουαρντ φέτος. Ναι, εντάξει, ο Χάουαρντ είναι ο ηγέτης της ομάδας. Ναι, σίγουρα από τους κορυφαίους παίκτες σκόρερ στην Ευρωλίγκα. Πρέπει να το δείξει όμως. Πίσω του είναι ο Διαλό. Πρώτη φορά στην Ευρώπη. Κακό σουτέρ. Καμία σχέση με τον Χάουαρντ. Η μέρα και η νύχτα. Αλλά ο Διαλό είναι μπουκαδόρος. Παίρνει την μπάλα, μπαίνει μέσα. Κερδίζει φάουλ, βάζει τίποτα, καρφώνει. Και έχει και εμπειρία από NBA. Στους Pistons τα τελευταία χρόνια. Και έχει παίξει και Κίνα. Ναι, στην Κίνα ήταν τα τελευταία του χρόνια. Ήταν πάρα πολύ καλός. Είναι πολύ καλός σκόρερ. Απλά το shoot του εντάξει δεν είναι πολύ δυνατό σημείο. Μετά στο 3 που πέρυσι υπήρχε ο Ρογκαβόπουλος, φέτος έχει φύγει. Έχει μείνει όμως ο Λουβαβού Καμπαρό, ο οποίος είναι και ένας καλός παίχτης για αυτές τις ομάδες. Είναι μακρύς, είναι αρκετά καλός επιθετικά. Έκανε κακό Ευρωμπάσκετ με τη Γαλλία, στην οποία όμως είναι χρόνια μέλος. Στις τελευταίες διοργανώσεις νομίζω πηγαίνει σε όλες. Και υπάρχει και ο Σεντεκέρσκης, ο Λιθουανός, ο οποίος είναι ο αρχηγός της ομάδας. Μπορεί να παίξει και στο 4 εύκολα. Είναι μακρύς, είναι καλός αμυντικός. Πολύ χρήσιμος παίχτης της ομάδας. Ψηλός πολύ. Ναι. 2-6. Καλός σουτέρ. Χρόνια στην Μπασκόνια, τον είχαν πάρει από μικρό. Εξελίσσεται συνεχώς. Μένει να το δούμε στο γήπεδο. Στο 4 ο Κλεμέντ Φρις. Ο Γάλλος πολύ ψηλός. Πρώτη φορά στην Ευρωλίγκα. Έπαιξε στην Άνση πέρσι. Πολύ καλό σουτέρ για το ύψος του. Μαζί στο 4 είναι και ο Μαμαντί Διακιτέ. 2-6 με εμπειρία στην Αμερική. Στη G League κυρίως. Καλός rebounder. Μπορεί να σουτάρει κιόλας. Ενδεχομένως θα παίξει και στο 5 άμα χρειαστεί. Όπου στο 5 ποιος υπάρχει? Υπάρχει ο Λούκα Σάμανιτς, ο οποίος και αυτός αντίστοιχα όπως με τον Διακιτέ, όπως ο Διακιτέ μπορεί να παίξει στο 5, μπορεί και ο Σάμανιτς εύκολα να παίξει στο 4. Ήταν από πέρυσι στην ομάδα που έπαιξε κάποια καλά παιχνίδια. Έχει shoot, μπορεί να απειλήσει από κοντά. Είναι κυρίως πιο καλός επιθετικά. Να το δούμε. Είχε ταλέντο κάποτε. Εντάξει, 25 είναι ακόμα. Ναι, είναι 25. Θεωρούνταν μεγάλο ταλέντο, να δούμε. Και υπάρχει ο Καλίφα Ντιόπ, ο οποίος πέρυσι από το Λάσο πήρε κάποιες ευκαιρίες. Είναι ακόμα αρκετά άγουρος. Χανόταν αρκετά συχνά στην άμυνα, αλλά είναι καλός rebounder. Έχει στοιχεία, πρέπει να τον δούμε και αυτόν αν θα μπορέσει να εξελιχθεί. Πέρσι με Πάμπλο Λάσο.
Ναι, και φέτος ήρθε ο Γκαμπιάτη, ο οποίος είναι πολύ καλή περίπτωση προπονητή, ο Ιταλός. Έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά στην Τρέντο τα προηγούμενα χρόνια. Δικαίως παίρνει την ευκαιρία στο πιο πάνω επίπεδο. Ενώ εντάξει, τώρα λόγια του αέρα ακούστηκε για τον Άρη της νέας εποχής, αλλά εντάξει, νομίζω είναι προπονητής Ευρωλίγκας φέτος. Αυτά. Πρέπει Εντάξει, να τον δούμε. μια μέτρια ομάδα Μπασκόνια, δεν πιστεύω θα πάει και πολύ ψηλά. Ναι, ούτε εγώ. Κυρίως τα πεντάρια, η front line της δεν με πείθει ιδιαίτερα. Κοντούς έχει κάποια στοιχεία. Πήρε και τον κοντότερο αυτόν που ήταν στην Αμερική. Εγώ την τοποθέτησα 16η. Εγώ την έβαλα πιο χαμηλά, 18η, διότι δεν βλέπω ένα ρόστερ που μπορεί να ανταπεξέλθει και να πάει πιο ψηλά. Ερυθρός Αστέρας τώρα. Στον άσο Κόντι Μίλερ Μακιντάιρ. Πολύ καλός παίχτης. Δημιουργός, rebounder. Μπορεί και να σκοράρει. Τρομερά all around. Μπορεί να τα κάνει όλα στο γήπεδο. Αυτό είναι το δυνατό του σημείο. Πίσω του είναι ο Ντεβόντε Γκρέιχαμ. Πρώτη φορά στην Ευρώπη κι αυτός. Με εμπειρία από NBA και G League. Πολύ NBA μέχρι τώρα βλέπουμε. Ναι, έχουν πάρει πολλούς παίκτες από το NBA οι ομάδες της Ευρωλίγκας. Όπως είπε και ο Lonnie Walker για τον Άννον, ότι άνοιξε το δρόμο για πολλούς Αμερικανούς να έρθουν στην Ευρώπη. Συνεχίζεται αυτός, βγαίνουν οι παίκτες. Μήπως δεν βγαίνουν τόσοι Ευρωπαίοι παίκτες πλέον και φέρνουμε Αμερικανούς. Είναι ένα θέμα αυτό. Okay. Είναι, δεν είναι. Μαζί τους και ο Τάισον Κάρτερ. Καλές χρονιές στη Μάλαγα. Καλός σκόρερ και πολύ καλός στα τρίποντα. Μετά στο 2 συνεχίζει στον Ερυθρό Αστέρα ο Αϊζάια Κάναν, ο οποίος είναι πάρα πολύ καλός σουτέρ, το ξέρουμε όλοι. Είναι καλός παίκτης στην άμυνα, σκληρός, αλλά το παιχνίδι του είναι αρκετά μονοδιάστατο, πιστεύω. Καθώς άμα δεν του πούνε τα σουτ, δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να προσφέρει στον Ερυθρό Αστέρα. Είναι και δεν δημιουργεί τόσο εύκολα για τον εαυτό του, περιμένει περισσότερο να πάρει σουτ από την ομάδα του. Καλός ήταν. Έκανε μια καλή χρονιά. Εντάξει, όχι τίποτα τρομερό. Ξέρει τι θα σου δώσει ο Κάναν. Είναι έμπειρος παίκτης όμως, και χρόνια στην Ούνιξ και έχει κάνει και πρωταθλητισμό με τον Ολυμπιακό. Και από πίσω το άλλο διάρρη είναι ο Ντόμπριτς, ο οποίος και αυτός είναι πολύ, πολύ έμπειρος παίκτης, χρόνια στην ομάδα. Είναι καλός σουτέρ, απλά εντάξει, είναι θέμα σίγουρα το κατά πόσο είναι έτοιμος και έχει γυρίσει καλός μετά τον σοβαρό τραυματισμό που είχε στο παγκόσμιο με τη Σερβία. Εντάξει, θα δείξει. Νίκολα Κάλινιτ στο 3. Άλλος ένας πολύ έμπειρος παίχτης με μεγάλες παραστάσεις. Έξυπνος. Μπορεί να βοηθήσει όλους τους τομείς του παιχνιδιού. Ο Τζόρνταν Ενουόρα επίσης στο 3. Ο οποίος πέρσι ήταν στην ΕΦΕΣ. Ναι. Στην ΕΦΕΣ. Και με θητεία στους Milwaukee Bucks. Καλός παίχτης, καλός σουτέρ. Εντάξει. Δεν το έδειξε βέβαια αυτό πέρσι. Δεν πήρε βέβαια και τόσες ευκαιρίες από τον Μπάνκι. Περιμέναν περισσότερο στην ΕΦΕΣ. Να δούμε τι θα κάνει στον Ερυθρό. Μαζί τους και ο Σέμι Οτζελέγε. Καλή χρονιά με τη Βαλένθια. Πολύ καλό σουτέρ. Και rebounder. Στο 4 Τσίμα Μονέκε. Εντάξει, τρομερός παίχτης. Εγώ απορώ πως είναι στον Ερυθρό. Θα μπορούσε να κάνει ένα step up. Φέτος πήγε. Φέτος πήγε. Ναι, στην Μπασκόνια τα 2 τελευταία χρόνια. Όπου ήταν πάρα πολύ καλός. Καλός σκόρερ γενικά. Σουτάρει. Πηγαίνει πάρα πολύ στο rebound. Από τους πιο εξελιγμένους παίκτες τα τελευταία χρόνια. Σίγουρα είναι step up ο Ερυθρός σε σχέση με την Μπασκόνια. Ναι, είναι σίγουρα. Αλλά... θα μπορούσε να δώσει βοήθεια σε κάποια καλύτερη ομάδα. Και εγώ έτσι πιστεύω. Και παίζει και στο 5. Και πίσω του είναι ο Ντέιαν Νταβιντόβατς, ο οποίος είναι χρόνια ρολίστα στον Ερυθρό. Δίνει λύσεις επειδή είναι αρκετά ψηλός και μακρύς. Και έχει και ένα τίμιο μακρινό σουτ ο Νταβιντόβατς. Αυτά στο 4 για τον Ερυθρό. Στο 5 ο Μπολομπόι. Το ξέρουμε και από τη θητεία του στον Ολυμπιακό. Ένας ok παίχτης, τίποτα ιδιαίτερο. Ένα καλό κλασικό πεντάρι. Θα πάρει τα rebound του. Αυτό. Δεν είναι κάτι ιδιαίτερο για μένα. Εντάξει. Σουτάρει και από μακριά. Πέρυσι έκανε καλή χρονιά μέχρι να τραυματιστεί. Όσο έλειψε είχε πολλά κενά ο Ερυθρός στο 5. Αλλά είναι για αυτές τις ομάδες. Δηλαδή στον Ολυμπιακό ήρθε και έδειξε ότι δεν μπορεί να ανταπεξέλθει. Μπορεί και αυτός υπό συνθήκες να παίξει στο 4, άμα χρειαστεί, αλλά αυτό. Ο Εμπούκα Ιζουντού
Έρχεται από μια καλή χρονιά στην Τουρκία, στη Γαλατασαράι. Αθλητικός, ψηλός. Πάει στην επαφή και εννοείται παίρνει και rebound. Τζάσιελ Ριβέρο επίσης στο 5. Αθλητικός και αυτός. Από τη Μακάμπι. Λίγο άγαρμπος, αλλά έχει πολλή ενέργεια. Σαν το Θανάση. Ενώ μπορεί και αυτός να σουτάρει. Εντάξει, χθες τον είδα λίγο με τον Ολυμπιακό στα highlights κυρίως, στο φιλικό που έπαιξε ο Ερυθρός. Φάνηκε να είναι καλύτερος από τον θυμόμουν στη Μακάμπι. Εντάξει. Coach ο Γιάννης Φερόπουλας. Καλός προπονητής. Καλός, έκανε καλά πράγματα πέρσι στον Ερυθρό. Λίγο στο τέλος το ψηλό έχασε, θα μπορούσε εύκολα να μπει στα play-off. Γι' αυτό και το πιστεύουμε καλύτερα. Και οι δύο νομίζω τον Ερυθρό Αστέρα. Ναι, έχει ένα καλό ρόστερ. Τι θες να τον τοποθετήσεις? Εγώ τον Ερυθρό τον έχω 11ο. 11ο, εγώ τον έχω βάλει πιο ψηλά. Τον έχω 7ο. Διότι πιστεύω στο Σφερόπουλο, έχει φανταστική έδρα ο Ερυθρός. Έμπειρος παίχτης, πιστεύω θα πάει καλά. Εντάξει, νομίζω φέτος θα είναι πολύ ανταγωνιστική η Ευρωλίγκα όμως. Σίγουρα. Οπότε και η 11η θέση δεν είναι άσχημη. Ναι. Αλλά μια θέση εκτός συνέχειας. Θα πάει στα play-in και θα διεκδικήσει έτσι τη συνέχεια. Πάμε στο Ντουμπάι τώρα. Ιδιαίτερη περίπτωση. Πρώτη φορά στην Ευρωλίγκα. Ναι. Πολύ καλές μεταγραφές. Αλλά το θέμα είναι ότι είναι καινούργια ομάδα. Θα δούμε πώς θα σταθεί. Στο 1 έχει τον Αβράμοβιτς. Πολύ καλός παίκτης. Με πολλές παραστάσεις στην εθνική Σερβίας. Επιστρέφει στην Ευρωλίγκα. Για πόσο χρονών είναι ο Αβράμοβιτς? Είναι 30. Πρέπει να 35. Όχι, 30 μόνο. 35 δεν είμαι σίγουρος αν τόσο μεγάλος, κάτσα να σου πω. Πολύ καλός παίκτης ο Αβράμοβιτς. Καλή κίνηση. Πίσω του είναι ο Νέιτ Μέισον. Κοντός, αλλά πολύ καλός δημιουργός. Με μέτριο σουτ. Ο Μάκινλεϊ Ράιτ. 30 ακριβώς είναι. 30 ακριβώς. Το μεγάλος, Ναι. Ο Μακίνλεϊ Ράιτ. Επίσης κοντός. Κοντά γκάρντα έχει το Ντουμπάι. Κοντούς άσους. Ναι. Θα δούμε αν θα δουλέψει αυτό. Πολύ κοντός και ο Ράιτ. Με 1,80 ύψος. Μπουκαδόρος, γρήγορος. Και αυτός κακός σουτέρ. Ο Περσινός MVP στην Αδριατική Λίγκα. Στο 2 υπάρχει ο Κλέμεν Πρέπελιτς, ο οποίος ήταν και από πέρσι στην Ντουμπάι. Ο Σλοβαίνος είναι πολύ έμπειρος παίχτης, μεγάλες παραστάσεις, πάρα πολύ καλός σουτέρ. Εντάξει, έχει μεγαλώσει. Το έδειξε και στο Ευρωμπάσκετ ότι δεν είναι ο ίδιος παίχτης με αυτό που ήταν παλιότερα. Παρ' όλα αυτά είναι μια σταθερή λύση. Για να δώσει ανάσες, για να δίνει ανάσες στην για μένα καλύτερη μεταγραφή του Ντουμπάι φέτος, τον Τζάναν Μούσα, ο οποίος για μένα είναι πάρα πολύ καλή κίνηση για το Ντουμπάι. Πάρα πολύ καλό σκόρερ, σε πολύ καλή ηλικία, με πολύ μεγάλες παραστάσεις με τη Ρεάλ, ο Βόσνιος. Θα δώσει πάρα πολλές λύσεις πιστεύω. Και στο 2 υπάρχει και ο Ντανίλο Άτζουσιτς για να συμπληρώνει τη γραμμή των κοντών. Στο 3, Dwayne Bacon, ο οποίος έχει παίξει και στον Παναθηναϊκό. Καλός παίκτης. Εμένα μου άρεσε τον Παναθηναϊκό, αν και ήταν χάλια ο Παναθηναϊκός τότε. Πολύ καλό σκόρερ, με κάποια προβλήματα στη συμπεριφορά. Εντάξει, άμα μπορέσει να μείνει συγκεντρωμένο στο μπάσκετ, πιστεύω θα κάνει. Ναι, είναι ίσως από τους καλύτερους χώρες στην Ευρώπη ο Bacon. Τη βάζει όπως θέλει. Στο 3 επίσης και ο Justin Anderson, έμπειρος παίκτης, με μέτρια χρονιά στην Μπαρσελόνα. Ναι, δεν εντυπωσίασε. Εντάξει, ήταν τίμιος, αλλά όχι τίποτα τρομερό. Και ο Νεμάνια Ντάνγκουμπιτς, επίσης στο 3. Εντάξει, αναπληρωματικός. Στο 4 τώρα, Φιλίπ Πετρούσεφ. Εντάξει, πολύ καλή κίνηση. Αλλά και αυτός πρέπει να μείνει λίγο συγκεντρωμένο στο μπάσκετ, γιατί και πέρσι στον Ολυμπιακό έχει κάποια προβλήματα με το ρόλο του. Τον πήρε ακριβά τον Πετρούσεφ, δεν τον πήρε. Ναι, πρέπει να πληρώσανε 1,2 νομίζω. Ναι, πάνω από 1 εκατομμύριο. Γιατί έχει συμβόλαιο ακόμα με τον Ολυμπιακό. Εντάξει, άμα παίξει και έχει το νου του στο μπάσκετ, ίσως είναι από τους καλύτερους ψηλούς στην Ευρώπη, γιατί μπορεί να παίξει και στο 5, έχει shoot, πολύ καλός κοντά στο καλάθι, βάζει τις βολές και έχει και από πίσω τον Bertrands, άλλος ένας Λετωνός, έμπειρος και αυτός, με χρόνια στο NBA, καλός shooter, καλός rebounder, εντάξει, αυτά μπορεί να προσφέρει ο Bertrands. Στο 5. Ο Καμπεγγέλε έχει παίξει και στην ΑΕΚ. Ναι. Έχει κάνει καλές χρονιές σε Βενέτσια στο Eurocup.
κυρίαρχος στη ρακέτα. Παρ' όλα αυτά δεν ξέρω αν είναι έτοιμος για Ευρωλίγκα. Για βασικός ψηλός. Γιατί εντάξει και άλλοι δύο δεν με πείθουν ότι μπορούν να. Αλήθεια είναι. Πεντάρι και ο Μαμ Ζάιτε. Βαρύ πεντάρι στη Μονακό πέρσι. Και ο Κέναν Καμένιας. Βόσνιος ο Καμένιας. Ψηλός και αυτός. Καλός rebounder. Ναι, έκανε και πολλά double-double στο Ευρωμπάσκετ φέτος με την Βοσνία. Και για το Ζαϊτέ να πούμε κιόλας ότι εντάξει, ήταν ρολίστα τα προηγούμενα χρόνια στη Μονακό, αλλά έκανε πολύ καλό Ευρωμπάσκετ. Εντάξει, βέβαια ήταν και ο μοναδικός ψηλός που απέμεινε στη Γαλλία, γιατί τραυματίστηκε ο Σαρ και όλοι οι υπόλοιποι καλοί δεν παίξανε πολύ. Εντάξει, το Ντουμπάι έχει κάνει καλή ομάδα. Ιδιαίτερη ομάδα το Ντουμπάι. Ναι. Προπονητής ο Γιούριτσα Γκόλεματς, πρώην παίκτης του Παναθηναϊκού. Έχτισε το όνομά του κυρίως στην τριετία 2023 στην Ολύμπια Λουμπλιάνας. Από πέρσι προπονητής του Ντουμπάι. Είναι ένα ερωτηματικό. Να δούμε τι μπορεί να κάνει το Ντουμπάι. Το Ντουμπάι εγώ το έχω 10ο. Εγώ το 10ο. 10ο. Ναι. Γιατί τόσο κάτω ρε φίλε. Πολύ καλή ομάδα. Εντάξει, δεν έχει έδρα. Λίγο τα πεντάρια της δεν με πολύ πείθουνε. Εγώ νομίζω σε 2-3 χρόνια θα είναι πολύ ψηλά. Σίγουρα. Αυτό ναι. Πάμε τώρα σε μια πολύ ιδιαίτερη περίπτωση ομάδας, η Αρμάνι Μιλάνο, όπου πάλι φέτος έχτισε σχεδόν ολόκληρο καινούριο ρόστερ. Πήρε τον Λορέντζο Μπράουν από τον Παναθηναϊκό, πάρα πολύ εμπειρός παίκτης. Έρχεται από κακή σεζόν με τον Παναθηναϊκό, από τον οποίο περίμεναν περισσότερα οι φίλοι του Τριφυλιού. Παραμένει όμως ένας από τους καλύτερους δημιουργούς στη Λίγκα, πολύ έξυπνος παίκτης, μεγάλος βέβαια πλέον, 34-35 εκεί. Και μπορεί να σουτάρει. Υπάρχει ο Queen Ellis, ο οποίος είναι πολύ καλή περίπτωση, ψηλός guard για άσος με ύψος 1,96. Συμμετέχει σε όλους τους τομείς του παιχνιδιού με 4,4 rebound και 5,4 assist μέσω όρο την περσινή χρονιά στο Ιταλικό πρωτάθλημα με την Τρέντο. Δεν είναι ιδιαίτερα καλός σουτέρ, ενώ υπάρχουν και δύο Ιταλοί μετά στον άσο, ο Μάνιον και ο Φλακαντόρι. Στο 2 Μάρκο Γκούντουριτς, ο οποίος αποχώρησε από τη Φενέρ μετά από αρκετά χρόνια. Πολύ καλός παίκτης, πολύ καλός σκόρερ, δημιουργικός. Καλή κίνηση για την Αρμάνι, νομίζω θα βοηθήσει πάρα πολύ. Μεγάλος σε ηλικία. Έμπειρος σίγουρα. Πρωταθλητής Ευρώπης πέτυχε με την Φενέρ. Βοήθησε. Εντάξει, παλιά ήταν πιο τέτοιο, πώς λέγεται. Πιο κυριαρχικός, πιο... Ναι, οκ. Νομίζω έχει περάσει και ένα σύντομο χρονικό διάστημα από το NBA. Αν δεν κάνω μεγάλο λάθος. Ναι, πρέπει να έχει παίξει. Αλλά οκ, εντάξει. Θα δείξει. Στο 2 και ο Άρμονι Μπρουκς. Καλό σουτέρ. Ήρθε από την Αμερική. Δεν το έδειξε σε μεγάλο βαθμό στην Ευρωλίγκα. Με 8 πόντους μέσο όρο. Και στο Ιταλικό πρωτάθλημα με 15,5 και 49% στο τρίποντο. Εντάξει, καλός παίκτης ο Μπρουκς. Εντάξει, ήρθε και αυτός με πολύ καλύτερες περγαμηνές. Στην Ευρωλίγκα δεν ανταπεξήλθε, αλλά εντάξει, στο Ιταλικό πρωτάθλημα έδειξε για ποιον λόγο τον πήρε η Αρμάνι. Περιμένει σίγουρα περισσότερα από αυτόν στο μακρινό σουτ. Ο Λεάντρο Μπολμάρο, καλός αμυντικός, 2 μέτρα, καλός στο rotation. Και επίσης και ο Στέφανο το Νούτ. Έμπειρος και αυτός ο Ιταλός. Εντάξει. Μετά στο 3 έχει πάρει τον Βλάτκο Τσάντσα, τον Σλοβαίνο, ο οποίος ήταν αρκετά χρόνια στο NBA, χωρίς όμως να έχει ρόλο σε σχεδόν όλες τις χρονιές εκεί. Γυρνάει για να παίξει και να αποδείξει ότι είναι καλός παίκτης. Είναι μια καλή περίπτωση να δούμε αν θα μπορέσει να δώσει πράγματα στην Αρμάνι. Και μετά υπάρχει ο Σέιβον Σίλτς, ο οποίος είναι καταπληκτικός σκόρερ, ο οποίος πέρσι έκανε μια λίγο πεσμένη χρονιά σε σχέση με αυτά που ξέρουμε ότι μπορεί να κάνει. Πολύ καλός επιθετικός παίκτης, καλός σουτέρ. Θα δώσει πολλά σίγουρα. Νομίζω παίζει στην Εθνική Δανία ο Αμερικάνος. Άμα δεν κάνω μεγάλο λάθος. Naturalize, ναι. Το 4 ο Λεντέι. Πέρσι πολύ καλή σεζόν με την Αρμάνι. Τρομακτικά νούμερα. Πολύ αθλητικός, καλός σκόρερ. Και από μακριά και από κοντά. Παίρνει και τα rebound του. Πολύ ενέργεια. Μπορεί να παίξει και στο 5 υποσυνθήκες. Και από πίσω του ο Τζιαμπάολο Ρίτσι. Εντάξει, τι να πούμε για τον Ρίτσι. Τρομερός παίκτης. Εντάξει. Τρομερό δεν το λες. Στο 5 έχει κάνει καλές προσθήκες η
Η Αρμάνι πήρε τον Devin Booker, ο οποίος έκανε πάρα πολύ καλή χρονιά πέρσι με την Bayern. Ίσως να ήταν και από τους καλύτερους ψηλούς σίγουρα την περσινή χρονιά στην Ευρωλίγκα. Πάρα πολύ αθλητικός παίκτης, ο οποίος σουτάρει και με πολύ καλά ποσοστά από μακριά. Μπορεί να δώσει λύσεις. Υπάρχει ο Τζος Νίπο, ο οποίος και αυτός είναι naturalizé με την εθνική Σλοβενίας. Έχασε σχεδόν όλη την περσινή χρονιά εξαιτίας τραυματισμών βασικά. Είναι και αυτός πάρα πολύ αθλητικός ψηλός. Με έφεση στο παιχνίδι πάνω από την μπασκέτα. Έκανε πολύ καλή χρονιά στην Μακάμπι. Πρέπει να το δείξει όμως ότι είναι καλός παίκτης. Και μετά υπάρχει και ο Brian Dunston, ο οποίος είναι πάρα πολύ έμπειρος παίκτης και αυτός σε μεγάλη ηλικία. Είναι όμως ακόμα χρήσιμος. Είναι καταπληκτικός αμυντικός. Ίσως από τους κορυφαίους αμυντικούς στην ιστορία της Ευρωλίγκας, σίγουρα στη θέση των ψηλών. Έχετε από μια αρκετά γεμάτη χρονιά στην Ζαλγκίρις. Ακούστηκε και για τον Παναθηναϊκό, καθώς βγήκε μια φήμη ότι θα αποκτήσει ελληνικό διαβατήριο. Δεν ξέρω αν έγινε αυτό εν τέλει, αλλά κατέληξε στο Μιλάνο και την Αρμάνι. Και υπάρχει και ο Ουσμάνε Διόπ, ο οποίος είναι για το rotation. Αλλά νομίζω το πρόβλημα αυτό που υπάρχει στην Αρμάνι είναι ο προπονητής της, ο Τόρε Μεσίνα, ο οποίος πάρα πολύ έμπειρος, τεράστια καριέρα πίσω του. Τα τελευταία χρόνια τύχει να μην μπορεί να ανταπεξέλθει στους στόχους που θέτει η ομάδα, αν εξαιρέσει ένα Final Four που πήγαν πριν μερικά χρόνια. Δεν μπορεί να. Φαίνεται να μην κάνει. Δεν κάνει πλέον, με λίγα λόγια. Ναι, ενώ φτιάχνει πολύ ακριβές ομάδες, δεν πηγαίνει καλά με την Αρμάνι. Συμφωνώ. Και γι' αυτό εγώ, παρότι έχει πολύ καλό ρόστερ, αν και μεγάλο ηλικία οι περισσότεροι τους παίχτες, δηλαδή ας πούμε ο Κούτουριτς, ο Λορέντζο Μπράουν, ο Ντάνστον, αυτοί είναι όλοι 33+, για τον Κούτουριτς δεν είμαι σίγουρος, αλλά ο Ντάνστον μπορεί και μεγαλύτερος. Εγώ τον τοποθετώ 15η την Αρμάνι. Και εγώ το ίδιο, 15η. Ωραία. Χαίρομαι που συμφωνούμε. Και συνεχίζουμε με την Μπαρτσελώνα. Μπαρτσελώνα. Βίσκα Μπάρτσα, Βίσκα Καταλούνια. Στον Άσο είναι ο Λαμπροβίτολα. Πέρσι δεν έπαιξε σχεδόν καθόλου λόγω τραυματισμού. Καλός σκόρερ, εξαιρετικός δημιουργός. Το θέμα είναι να δούμε πώς θα γυρίσει από τον τραυματισμό και αν θα μείνει υγιής. Ο Χουάν Νούνιεθ επίσης στον Άσο, ο 21χρονος γκάρτ, καλός δημιουργός και αμυντικός. Σουτάρει καλά. Ο οποίος έγινε και πέρσι draft στο NBA, αλλά για κάποιο λόγο προτίμησε να μείνει στην Ευρωλίγκα. Διότι είχε κάνει καλές χρονιές με την Ulm στο EuroCup. Αλλά εντάξει. Ο Μπριθουέλα επίσης τον είδαμε και στο Eurobasket. Πολύ καλός παίχτης, εμένα μου αρέσει. Έμπειρος. Έχει και το σουτάκι του. Αλλά εντάξει, τίποτα το ιδιαίτερο. Ένας καλός παίχτης. Νομίζω ότι μπορεί να δώσει λύσεις στην Μπαρτσελώνα. Σίγουρα. Και ο Χουάνμι Μάρκος. Στην Κορούνια ήταν πέρσι και πρόπερσι. Παρόμοιο στυλ με τον Νούνιεθ, δημιουργικός, γρήγορος. Μικρός ηλικία κι αυτός. Από τις ακαδημίες της Μπαρτσελώνα ήταν δανεικός στην Κορούνια. Εντάξει. Θα δείξαμε, θα πάρει ρόλο. Στο 2 ποιος είναι? Στο 2 υπάρχει ο Κέβιν Πάντερ. Ο οποίος εντάξει, τώρα τι να πούμε για τον Πάντερ. Καταπληκτικό σκόρερ με πολύ μεγάλη εμπειρία και αυτός πλέον στην Ευρωλίγκα. Ήταν από τους καλύτερους παίκτες πέρσι της Μπαρτσελώνα με χρόνια στην Παρτίζαν, στον Ολυμπιακό, στην Αρμάνι. Είναι καλός παίκτης. Εντάξει, τον ξέρουμε όλοι τον Πάντερ. Υπάρχει ο Τόμας Σατοράνσκι, ο οποίος είναι πάρα πολύ έμπειρος. Αρκετά ψηλός για γκάρτ με ύψος 2-1, πολυθεσίτης, καθώς μπορεί να παίξει εύκολα και στον Άσο και στο 3. Εντάξει, λίγο το Σατοράνσκι πέρυσι είχε βγει αυτή η φήμη ότι είναι λίγο περίεργος σαν χαρακτήρας που είχε κάνει έναν αντιαθλητικό σε ένα μάτς και βγαίναν και μετά λέγαν όλοι για τον Σατοράνσκι ότι είναι λίγο έτσι. Εντάξει, νομίζω ο Σατοράνσκι μεγάλωσε πλέον. Ναι, okay. Είναι μια καλή λύση, αλλά τίποτα το ιδιαίτερο. Δεν είναι πολύ καλός από μακριά, είναι έξυπνος παίχτης. Παλιά ήταν πολύ καλός παίχτης ο Σατοράνσκι. Ναι. Καλός στα rebound και στις assist, μέχρι εκεί. Και υπάρχει και ο Miles Cale, ο οποίος για μένα είναι μια λίγο περίεργη κίνηση για την Μπαρτσελώνα, καθώς έρχεται μόλις από μια χρονιά στην Ευρώπη σε επίπεδο EuroCup κιόλας με την Τρέντο. Φαίνεται να είναι καλό σκόρερ, έκανε κάποιες καλές χρονιές στην Αμερική και καλό σουτέρ, αλλά πέρσι δεν το έδειξε τόσο πολύ με την Τρέντο, όπως το EuroCup σούταρε μόλις με 31%. Αυτά για το 2. Συνεχίζουμε στο 3 που αποκτήθηκε άλλος ένας πολύ έμπειρος παίκτης. Ο Κλάιμπερν, τρομερός σκόρερ,
Πολύ έμπειρος και αυτός. Με πολλές συνεχόμενες σεζόν στο κορυφαίο επίπεδο της Ευρωλίγκας. Μεγάλος πλέον, αλλά ακόμα μπορεί να προσφέρει. Και πολύ καλός rebounder για τριάρι. Και ο Ζωέλ Πάρα πίσω του. Στο 4 ο Τόκος Αγγέλια. Τρομερός παίκτης, καλό γύρο μπάσκετ, πολύ τσαμπουκάς. Το θέμα είναι ότι έχει κάποια προβλήματα με την καρδιά του, αν δεν κάνω λάθος. Καλός σουτέρ, rebound παίρνει. Πολύ καλός παίκτης του Αγγέλια. Εντάξει, καλός σουτέρ δεν το λες. Εντάξει, είναι τίμιος σουτέρ. Ναι, τη βάζει, αλλά πιο πολύ προτιμάει να πηγαίνει κοντά στο καλάθι. Ναι. Αλλά δεν φοβάται να σουτάρει. Όχι, εντάξει. Ναι. Και ο Miles Norris στο 4 με ύψος 2,8. Έχει και κάποια εμπειρία από NBA, κυρίως σε G League, με καλά νούμερα και καλό τρίποντο επίσης. Ναι, με 2,8 πιστεύω μπορεί να ανέβει και στο 5 να παίξει. Σίγουρα. Να βγαίνει να βαράει κανένα τρίποντο. Όπως στο 5 υπάρχει ο William Rangomet για τρίτη συνεχόμενη χρονιά στην Μπαρτσελώνα. Καλός ψηλός, ήρθε με θεωρητικά να είναι από τους καλύτερους ψηλούς στην Ευρώπη. Δεν το έχει δείξει αυτό τόσο πολύ στην Μπαρτσελώνα. Ισχύει. Είναι καλός rebounder, πηγαίνει πάρα πολύ στο επιθετικό rebound. Από τους καλύτερους στην Ευρώπη σε αυτό το τομέα. Καλός σκόρερ κοντά στο καλάθι, έχει ένα πρόβλημα στις βολές και είναι και λίγο μέτριος αμυντικά. Εντάξει, πρέπει να ανέβει Πρέπει να κάνει ένα step up ο Willy. Ναι, γιατί δεν έχει δώσει αυτά που περίμενε η Μπαρτσελώνα. Μετά υπάρχει ο Γιάνν Βέσελη, άλλος ένας βετεράνος στο ρόστερ της Μπαρτσελώνα. Αυτός πολύ καλός σκόρερ τα προηγούμενα χρόνια. Μπορεί να σουτάρει πλέον και από μεσαία απόσταση. Δεν πηγαίνει τόσο πλέον στα rebound γιατί έχει μεγαλώσει κι αυτός. Αλλά είναι έξυπνος παίκτης, πολύ έμπειρος. Δίνει λύση σίγουρα στην Μπαρτσελώνα. Όπου υπάρχει και ο Ιουσούφ Αφάλ, ο αδερφός του Μουστάφα Αφάλ που παίζει στον Ολυμπιακό. Πάρα πολύ ψηλός, 2,23 ύψος. Παρ' όλα αυτά δεν φαίνεται να το εκμεταλλεύεται τόσο πολύ αυτό το ύψος του. Είναι καλός rebounder. Στη Βιλερμπάν έκανε κάποιες καλές χρονιές. Παίζει στην Μπαρτσελώνα, εντάξει, λίγα πράγματα. Με προπονητή τον Χουάν Πεναρόγια, που ήταν και παίζει στην Μπαρτσελώνα. Παραλίγο να την οδηγεί στο Final Four, πήγε να κάνει μια πολύ μεγάλη ανατροπή με τη Μονακό στη σειρά. Παίζει επιθετικό μπάσκετ, αλλά εντάξει. Εντάξει, νομίζω η Μπαρτσελώνα θα είναι ψηλά, δεδομένα. Εγώ δεν την έχω τόσο ψηλά. Εγώ την έχω στο 7. Εγώ την έχω στο 11. Στο 11. Στο 11 γιατί δεν βλέπω τρομερό βάθος και οι παίχτες της όλοι είναι πάρα πολύ μεγάλοι. Πάμε στην Bayern Μονάχου. Την υπερδύναμη, κυρίως στο ποδόσφαιρο, αλλά και στο μπάσκετ έχει μια καλή ομάδα. Στον Άσο ο Γιακουμπάιτης, καλός δημιουργός, καλός σουτέρ, πολλά χρόνια στην Μπάρτσα, στη Μακάμπι και τώρα στην Bayern. Τραυματίας βέβαια αυτή τη στιγμή, τραυματίστηκε στο Ευρωμπάσκετ. Να δούμε αν θα τον επηρεάσει κάπως. Μακάρι να είναι καλά το παιδί. Ναι. Ο Καμάρ Baldwin, τον είδαμε πολύ στο Ευρωμπάσκετ με τη Γεωργία, ένας τίμιος παίχτης. Στη μέρα του μπορεί να κάνει κάποια πραγματάκια, τίποτα το ιδιαίτερο. Μια περίπτωση στον Άσο. Όπως είναι και ο Τζούστους Χόλατς, καλός ρολίστας, έχει γερμανικό διαβατήριο, γι' αυτό έχει θέση και στην Bayern Μονάχου. Με αρκετή εμπειρία στην Ευρωλίγκα, μετά από μια διετία στην ΕΦΕΣ. Στο 2, το πουλέν μου ο Ανδρέας Όμπστ, τρομερός παίχτης. Βέβαια στην Bayern δεν κάνει τα πράγματα που κάνει με την εθνική ομάδα, όπου είναι ένα σνάιπερ, τρομερός σουτέρ, πραγματικά μπορεί και ο καλύτερος στην Ευρώπη. Και ο Χαβιέρ Ράταν Μέις στο 2, ήταν στη Real, καλός σκόρερ. Δεν το έδειξε όμως βέβαια στη Real. Νομίζω έχει παίξει στην ΑΕΚ. Πρέπει στην Bayern να ανέβει λίγο γιατί Και ο Γιόβιτς στο 2, βασικό μέλος της Εθνικής Σερβίας. Ο Στέφαν, έτσι. Ο Στέφαν Γιόβιτς, όχι αυτός που έχει ΑΕΚ. Ούτε αυτός που είναι στο NBA. Ένας παίχτης για rotation. Είχε και αυτός πολλούς τραυματισμούς. Πρώην παίχτης του Παναθηναϊκού. Νομίζω και στη Βαλένθια ήταν κάποια χρόνια. Εντάξει. Στο 3 είναι ο Λούσιτς, ο οποίος είναι χρόνια στην ομάδα. Καλός σουτέρ. Αμυντικός και μακρύς. Ο Αϊζάια Μάικ, ο οποίος ήταν στην Παρτίζαν πέρυσι του Ζέλικο. Πήρε κάποιο χρόνο σε κάποια παιχνίδια. Όχι τίποτα το ιδιαίτερο. Ο Γέσουπ, ο οποίος έπαιζε στην Ulm, παίχτης Eurocup. Καλός σουτέρ. Θα δούμε αν στην Ευρωλίγκα μπορεί να σταθεί. Και ο Νίλς Γκιφάι. Στο 4 είναι ο Ιωάννης Βόκμαν. Ο οποίος ήταν τραυματίας τώρα. Ναι, ήταν στο Ευρωμπάσκετ σίγουρα, τώρα δεν ξέρω αν έχει γυρίσει. Πολύ έμπειρος, με Αρμάνι.
Πολύ καλός παίκτης. Στη Ρωσία στη Τζέσικα. Καλό σουτέρ, πολύ ψηλός κι αυτός. Μπορεί να παίξει το 5, 2-11. Και ο Σκαρντα Σίλβα, άλλος ένας Γερμανός. Τίμιος παίκτης μέχρι εκεί, όχι τίποτα το σταθερό. Στο 5 τώρα. Καλή προσθήκη. Καλή προσθήκη ο Γουένιεν Γκάμπριελ. Ή Γκέιμπριελ για κάποιους. Ή Γκέιμπριελ για τους φίλους μας Παναθηναϊκούς. Καλός παίκτης. Ψηλός, πολλή ενέργεια. Κάνει και τις τάπες του. Είναι καλό πεντάρι τώρα για βασικός στην Bayern. Εντάξει, έχει και εμπειρία από το NBA. Εντάξει, το τεράστιο πρόβλημά του έχει στις βολές, έτσι. Ναι. Πολύ κακά ποσοστά. Και ο Λέον Κράτσερ στο 5. Είχε μικρό ρόλο στην Παρί. Και αυτή περίεργη επιλογή για την Bayern. Μέτριος επιθετικά. Παίρνει τα rebound του, αλλά τίποτα το ιδιαίτερο και ο Κράτσερ. Και υπάρχει και ο Ελάιας Χάρις που εντάξει. Κράτσερ επίσης να πούμε ότι ήταν και στην Εθνική Γερμανία που πήρε το χρυσό στο Ευρωμπάσκετ, έτσι. Και προπονητής, μια πάρα πολύ καλή περίπτωση προπονητή, ο Γκόρντον Χέρμπερτ, ο Καναδός, Φιλανδός, δεν ξέρω, έχω μπερδευτεί λίγο με τον Χέρμπερτ. Πρώην προπονητής του Άρη, στην τελευταία παρουσία του Άρη στην Ευρωλίγκα. Πολύ σύγχρονο μπάσκετ, πολλές κατοχές, πολύ γρήγορο παιχνίδι, με πάρα πολλά σουτ. Ήταν αυτός ο οποίος ανέδειξε και έκανε τρομερή δουλειά στην Εθνική Γερμανίας. Εννοείται. Ξέρει πολλούς παίκτες από αυτούς από την Εθνική. Εντάξει, πιστεύω ότι το roster του δεν είναι τίποτα τρομερό. Γι' αυτό έχω βάλει εγώ την Bayern μόλις 14η. Εγώ 12η την έχω. Και συνεχίζουμε με την πρωταθλήτρια Ευρώπης, Φενέρμπαχτσε, όπου στον Άσο συνεχίζει ο Wade Baldwin. Μέχρι τώρα η πιο δυνατή ομάδα που έχουμε αναλύσει, σίγουρα. Ναι, παρόλα αυτά εγώ δεν την έχω τόσο ψηλά, ένα spoiler έτσι. Οπα. Υπάρχει ο Baldwin, ο οποίος ήταν ο βασικός παίκτης στην κατάκτηση της Ευρωλίγκας από τη Φενέρ, καλός δημιουργός, πολύ ταλαντούχος σκόρερ. Έκανε πολύ καλύτερες χρονιές στη Μακάμπι, δεν ήταν τόσο καλός παίκτης στη Φενέρ, παρότι ήταν πάλι πολύ χρήσιμος. Ναι, είναι πολύ καλός. Υπάρχει ο Wilbekin, ο Σκόντι Wilbekin, ο οποίος ήταν ο μεγάλος άτυχος της περσινής χρονιάς, καθώς νομίζω σε παιχνίδι με τον Ολυμπιακό, αν δεν κάνω μεγάλο λάθος, έπαθε χιαστό τι έπαθε και έχασε όλη τη χρονιά με τραυματισμό. Ζήτημα το πώς θα γυρίσει πίσω, αλλά είναι elite scorer κι αυτός, που στα καλά του μπορεί να αποτελέσει μια πάρα πολύ καλή λύση. Και μετά υπάρχει ο Εξιόγλου ο Τούρκος και ο Άρτουρ Ζάγκαρς ο Λετονός, ο οποίος έκανε ένα καλό με τον μπάσκετ με την Λετωνία. Πήγε στη Φενέρ, εντάξει, πέρυσι έπαιξε κάποια μάτσα γιατί υπήρχαν απουσίες στον Άσο. Μέχρι εκεί. Όχι τίποτα το συγκλονιστικό. Επίσης να πούμε, συγγνώμη, ξέχασα ότι στον Άσο τελευταία προσθήκη είναι ο Χόρτον Τάκερ από το NBA, ο οποίος θεωρητικά και από αυτά που ακούγονται είναι πάρα πολύ καλός παίκτης στον Άσο και σίγουρα την ανεβάζει επίπεδο τη Φενέρ. Ναι. Στο 2 ο Μπράντον Μπόστον Jr. Καλός παίκτης επιθετικά, πολύ ταλαντούχος, με εμπειρία από Αμερική, αρκετά soft, δηλαδή δεν θα πάρει πολλές επιθετικές προσπάθειες, ζητάει πολλά φάουλ, λίγο γκρινιάρης και όχι ο καλύτερος αμυντικός. Ο Ντέβον Χολ, καλός παίκτης, ένα εργαλείο, σουτέρ μέσης απόστασης, λίγο κακό στο τρίποντο. Και ο Μελίχ Μαχμούτογλου, αρχηγός νομίζω της Φένερ, χρόνια ο Τούρκος. Επίσης για το Χολ να πούμε ότι ήταν πάρα πολύ καλός πέρυσι στα play-off και στο Final Four. Ίσως μαζί με άλλους παίκτες να ήταν με τον Hayes Davis, ας πούμε, να ήταν από τους καλύτερους στο Final Four. Στο 3 υπάρχει ο Ταρίκ Μπιμπέροβιτς, ο Τούρκος, ο οποίος έκανε πάρα πολύ καλή χρονιά πέρυσι, τρομερό step up. Έμεινε στη Φενέρ παρά το ενδιαφέρον ομάδων του NBA, είναι από τους καλύτερους σουτέρ στην Ευρώπη και είναι λίγο μέτριος αμυντικά. Και υπάρχει και ο Μπόντζι Κόλσον, ο οποίος και αυτός στη Μακάμπι έκανε καλύτερα πράγματα πέρυσι στη Φενέρ. Δεν ήταν τόσο επιδραστικός όσο ήταν στη Μακάμπι. Είναι μακρύς και καλός αμυντικός, πρέπει να ανεβάσει την απόδοσή του. Και υπάρχει και ο Νουράλ Μπιτίν, ο οποίος στο EuroCup ήταν από τους καλύτερους σκόρερ. Έχει παίξει λίγο στην Ευρωλίγκα με την Bayern, αλλά δεν έχει καθιερωθεί στο top επίπεδο. Στο 4. Ο Μίκαελ Γιάν Ντούνεν, ο Φιλανδός. Δύσκολο έργο έχει. Το κενό του Hayes Davis σίγουρα δεν μπορεί να καλυφθεί. Αλλά είναι μια καλή κίνηση. Πέρσι ήταν στην Παρί. Καλός σουτέρ, καλός αμυντικός.
Το μόνο που είναι να δούμε είναι πώς θα ενταχθεί σε αυτή την πολύ καλή ομάδα της Εντάξει, Φενέρ. θα δώσει λύσεις, απλά σίγουρα δεν μπορεί να δώσει τα ίδια που έδινε ο Χιστή πέρυσι, έτσι. Γιατί μιλάμε για τελείως διαφορετικούς παίκτες. Και ο Νικολομέλης στο 4, πολύ καλός παίχτης, καλό γύρο μπάσκετ. Αρκετά έξυπνος, έχει και το σούτ του, καλός αμυντικός, πολύ καλός παίχτης ο Μέλη για μένα, σταθερός. Επίσης είναι και ο Μετεκάν Μπίρισεν στο 4. Μετά στο 5 υπάρχει ο Μπέικοτ, ο οποίος είναι πρώτη φορά και αυτόν στην Ευρώπη. Αρκετά καλός για την G League, αλλά δεν βρήκε κάποιο ρόλο στο NBA. Είναι πολύ καλός rebounder και έχει ύψος 2.11. Είναι κυρίαρχος στη ρακέτα, μπορεί να σουτάρει και από μακριά καθώς έχει 35% πέρυσι στο τρίποντο, με 1,6 τρίποντο ένα παιχνίδι. Και από πίσω δύο λύσεις που για μένα είναι για μια ομάδα που θέλει να σηκώσει την Ευρωλίγκα πάλι. Πέρυσι της βγήκε, φέτος δεν πιστεύω ότι μπορεί με αυτούς τους δύο από πίσω να κάνει τόσα πράγματα. Ο Κέμπιτς ο Καναδός και ο Μπάνκο που τον πήραν από την Ισπανία κάπου σαν ας πούμε έτσι, ένα prospect, δεν έκανε τίποτα το ιδιαίτερο. Να δούμε αν μπορεί φέτος να ανεβάσει επίπεδο με προπονητή. Ίσως το μελλοντικό καλύτερο προπονητή στην Ευρώπη. Ίσως και αυτή τη στιγμή από τους καλύτερους, αν όχι ο καλύτερος. Ο Γιασκεβίτσιους. Εντάξει, τι να πούμε. Ίσως το δούμε και στον Παναθηναϊκό μια μέρα. Σίγουρα πιστεύω είναι από τους υποψήφιους. Πού την τοποθετείς τη Φενέρ? Εγώ τη Φενέρ την έχω δεύτερη. Εγώ επειδή πιστεύω ότι βασιζόταν πάρα πολύ πέρυσι στον Hayes Davis και δεν είναι εύκολο για να αντικαταστήσει το κενό του, την έχω έκτη. Γιατί και τα πεντάρια της δεν με πείθουν. Εντάξει, τη βλέπω για Final Four πάντως. Μπορεί προσωπικά. Πάμε στη Χαποέλ Τελαβίβ. Στο Νάσο ο Βάιλε Μίσιτς. Εντάξει, τι να πούμε για τον Μίσιτς. Τρομερός παίκτης. Ναι. Καλός. Εντάξει, απλά τον είδαμε και με τη Σερβία, ήταν λίγο πεσμένος. Εκτός σχήματος, δεν ήταν τόσο καλά. Πώς να το πω, το σώμα του, ας πούμε, ήταν λίγο πεσμένος. Έπαιξε στο NBA κάποια κυρίως με τους Hornets. Εντάξει, MVP caliber για την Ευρωλίγκα. Εντάξει, στο NBA δεν έκανε πολλά. Κάποια στιγμή έπαιξε στους Hornets είχε ένα ρόλο. Πίσω του είναι ο Γιαμαντάρ, ο Ισραηλινός, ο οποίος είναι καλός παίκτης για το επίπεδο του EuroCup. Έπαιξε σε Παρτίζαν και στη Φενέρ, νομίζω, ήταν και στην Bayern, ξεκίνησε πέρυσι πριν πάει στη Μακάμπι, οκ. Υπάρχει ο Τάιλερ Ένις, ο οποίος ήταν καλός στο EuroCup με τη Βενέτσια, αλλά στην Ευρωλίγκα δεν ξέρω αν θα μπορεί να σταθεί τόσο καλά. Δεν σουτάρει πολύ, αλλά έχει καλά ποσοστά όταν το κάνει και είναι και καλός δημιουργός. Ενώ στον Άσο υπάρχει και ο Εφτάχ Ζιφ και ο Γκάι Παλάτα. Στο 2 είναι ο Αντώνιο Μπλέικνι και πέρυσι ήταν στην ομάδα. Τρομερός σκόρερ. Και από κοντινή αλλά και από μακρινή απόσταση. Επίσης είναι ο Chris Jones. Καλός παίκτης και ο Chris Jones. Αθλητικός, killer, καλός δημιουργός. Είναι μια καλή λύση νομίζω στο 2. Πολύ καλή. Έκανε πάρα πολύ καλή χρονιά πέρυσι με τη Βαλένθια. Έχει παίξει και Ευρωλίγκα με τη Βαλένθια. Ο διεθνής με την εθνική Αρμενίας. Ναι. Και ο Σάντι Κοέν για rotation. Κυρίως επειδή είναι Ισραηλινός. Αυτά. Ναι. Στο 3 έχει πολύ καλή κίνηση. Έχει κάνει η Χάπουελ με τον Ελάιζα Μπράιαντ, ο οποίος ήταν από τα καλύτερα τριάρια πέρυσι στην Ευρωλίγκα με την ΕΦΕΣ. Πρωταθλητής του NBA με τους Bucks. Πολύ καλός rebounder, πολύ καλός δημιουργός και αρκετά καλός scorer. Υπάρχει ο Colin Malcolm που ήταν πέρυσι στην Παρί. Εντάξει, όχι τίποτα το ιδιαίτερο. Αρκετά παίζει πολύ με την ενέργειά του. Και υπάρχει και ο Μπόρισλαβ Μαντένοφ, ο οποίος έκανε πολύ καλές χρονιές, ήταν πολύ καλός scorer, αλλά σε πολύ χαμηλότερο επίπεδο σε σχέση με την Ευρωλίγκα, και ως Blazer. Στο 4 ο Ισμαήλ Wainwright. Περίεργη περίπτωση παίχτη, γιατί είναι αρκετά κοντός για τεσάρι. Μόλις 1,96. Αλλά είναι μακρύς και αρκετά flexible. Επίσης ο Μπρούνο Καμπόκλο, και αυτός καλός ψηλός. Μπορεί να παίξει και στο 5, αυτός πιο ψηλός από το Wainwright. Έχει πολύ ταλέντο, αλλά εντάξει, δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. Νομίζω διαθέθηκε πέρσι και η Real και ο Παναθηναϊκός γι' αυτόν, να τον ψάχνανε
Ναι, κάτι μου λέει για μένα. Ο Βραζιλιάνος. Εντάξει, είναι πολύ ταλαντούχος παίκτης. Να δούμε αν θα μπορέσει να σταθεί επιτέλους σε μόνιμη βάση στο επίπεδο Ευρωλίγκας. Και υπάρχει ο Γκινάτ. Στο 4, εντάξει, Ισραηλινός. Έμπειρος παίκτης κι αυτός, πολύ σκληρός. Έκανε καλό ευρωμπάσκετ με το Ισραήλ. Μέχρι εκεί. Στο 5 έχει καλές λύσεις. Ναι, πολύ δυνατό. Ο Τζόναθαν Μότλεϊ, τον ξέρουμε από τη Φενέρ. Καλός σέντερ, τρομερός επιθετικά. Πολύ αθλητικός, πολύ ενεργητικός. Μια πολύ καλή κίνηση. Ήταν από πέρυσι. Ναι. Έκανε έκπληξη ότι πήγε σε ομάδα Eurocup από Μότλεϊ, γιατί έχει κάνει πολύ καλές χρονιές με τη Φενέρ. Ήταν από τους Star. Ναι. Και Όπως... της Φενέρ και της Ευρωλίγκας. Εντάξει, ναι. Ναι, καλός παίκτης. Καλός παίκτης, ναι. Όπως καλές χρονιές έκανε και με άλλη τουρκική ομάδα από την ΕΦΕΣ τα 2 τελευταία χρόνια ο Ντάνου Τούρου. Ο οποίος εντάξει είναι λίγο άγουρος, λίγο ατσούμπαλος, δεν ξέρω πώς να το περιγράψω. Ο οποίος ήταν όμως πολύ καλύτερος πέρυσι στην ΕΦΕΣ από ό,τι ήταν την πρώτη του χρονιά. Πάρα πολύ αθλητικός και μαχητικός παίκτης. Θέλει λίγο δουλειά στις βολές και να είναι λίγο πιο συγκεκριμένο στο παιχνίδι. Παρ' όλα αυτά θα δώσει βοήθειες. Ενώ από πίσω του θα έρχεται και ο Τάιο Ντιάσε, ο οποίος έκανε καλή χρονιά με την Πασάξη εκεί στο EuroCup, και ο Ιτάι Σεγκέφ. Ένα σύνολο με προπονητή τον Δημήτρη Τούδη. Το δικό μας Δημήτρη Τούδη. Από τους πιο έμπειρους και πιο καλούς προπονητές στην Ευρωλίγκα. Καλός προπονητής. Πήρε και το EuroCup πέρυσι με τη Χάπελ. Να δούμε πώς θα στήσει την ομάδα για την Ευρωλίγκα. Εγώ την έχω σχετικά ψηλά τη Χάπελ. Την έχω βάλει 10η. Εγώ διαφωνώ. Πιστεύω θα κάνει καλή χρονιά, αλλά δεν πιστεύω ότι μπορεί να είναι στο πρώτο μισό του βαθμολογικού πίνακα. Εντάξει, πιστεύω θα εξαρτηθεί σίγουρα και από το πώς θα είναι ο Μίσιτς. Άμα είναι ο Μίσιτς που ξέρουμε, ναι, εννοείται. Θα την πάει πάρα πολύ ψηλά. Εγώ τη βλέπω 14η. Οκ. Πάμε στη Βιλερμπάν. Εντάξει, Βιλερμπάν νομίζω για μένα είναι μακράν η πιο αδύναμη ομάδα στην Ευρωλίγκα. Συμφωνώ. Έχει πολύ έμπειρους παίχτες, μεγάλα ονόματα για το ευρωπαϊκό μπάσκετ. Παρ' όλα αυτά είναι και αυτή η μεγάλη ηλικία, όπως ο Τομάς Ερτέλ, ο οποίος επιστρέφει στην Ευρωλίγκα, ο Γάλλος. Δεν χρειάζεται ιδιαίτερες συστάσεις. Από τους καλύτερους δημιουργούς στην Ευρώπη και είναι και αρκετά καλός σουτέρ. Μετά υπάρχει στον άσο επίσης ο Γκλιν Βότσον, ο οποίος είναι καλή περίπτωση για ομάδες σαν την Βιλερμπάν. Πηγαίνει πολύ στο rebound παρότι είναι αρκετά κοντός, 1,83. Καλός σκόρερ και δημιουργός. Αυτά. Μετά στο 2 υπάρχει ο Νάντο Ντεκολό, τους κορυφαίους σκόρερ στην ιστορία της Ευρωλίγκας. Μεγάλος πρέπει να. Και αυτός μεγάλος σε ηλικία. Μετά από χρόνια σε Τσεσικά και Φενέρ. Ήταν και πέρυσι, νομίζω, μπορεί και πρόπερσι στη Βιλερμπάν. Και υπάρχουν και ο Έντουιν Τζάκσον και ο Ατάμνα, δεν ξέρω πώς προφέρεται, οποίοι είναι ψηλομέτροι παίχτες, τίποτα το ιδιαίτερο. Και μετά στο 3 και ο Σακίλ Χάρισον και ο Ντέιβιντ Λάιτι, ο οποίος έχει χρόνια στην πλάτη του στην Ευρωλίγκα, είναι και αυτός 37 χρονών. Δεν πιστεύω ότι είναι τρομερές λύσεις. Όπως και στο 4 ο Αζίντσα, που ήταν και πέρυσι στην ομάδα, είναι πολύ καλός σουτέρ. Εντάξει, όχι τίποτα το ιδιαίτερο, όμως δεν είχε μεγάλο ρόλο. Από την άλλη όμως ο Αρμέλ Τραωρέ, τον οποίο πήραν στο 4 η Βιλερμπάν, είναι από τους λίγους παίκτες που παρουσιάζει ένα κάποιο ενδιαφέρον. Πάρα πολύ αθλητικός και καλός rebounder. Τελείωσε την περασμένη χρονιά στην Ισπανία. Σίγουρα όμως θα κοστίσει για τη Βιλερμπάν το ότι δεν έχει πολύ μεγάλη εμπειρία. Και στο γεγονός ότι δεν προσαρμόστηκε τόσο καλά στις προηγούμενες ομάδες του στην Ευρώπη. Και μετά στο 5 υπάρχει παίκτες οι οποίοι και αυτοί δεν έχουν πολύ μεγάλη εμπειρία στην Ευρώπη. Ο Βοτιέ, ο οποίος ήταν πέρυσι στην Σολέ και έπαιζε στο Europe Cup. Ο Μάσα, ο οποίος και αυτός έπαιζε ο Μποτιάν Μάσα, ο οποίος έπαιζε και αυτός σε χαμηλότερο επίπεδο στη Μανρέσα στην Ισπανία. Είναι καλός αμυντικός, μακρύς, βοηθάει στο rebound, αλλά όχι τόσο καλός επιθετικά. Αλλά έχει ένα καλό ποσοστό για πεντάρι στις βολές. Ο Σέλγες, ο οποίος και αυτός έπαιζε στη Βουρτσμπουργκ. Και ο Μπαγιέ Ντιαγέ, ο οποίος ήταν μαζί με τον Αζίντσα η μοναδική από τους ψηλούς της περσινής Βιλερμπάν. Νομίζω η πιο αδιάφορη ομάδα της Ναι, σίγουρα. Είναι ο Ντιαγέ, ας πούμε ότι μπορεί να παίξει και στο 4, να βοηθήσει και λίγο με το τρίποντό του. Παρ' όλα αυτά, παρότι έχουν ένα δύναμο ρόστερ, εγώ ο προπονητής του μου αρέσει αρκετά.
ο Πιερίκ Πουπέτ, ο οποίος είναι από το Γενάρη του 24 στη Βιλερμπάν ως πρώτος. Παίζει σχετικά όμορφο μπάσκετ. Παρ' όλα αυτά το ρόστερ της Βιλερμπάν για μένα είναι αρκετά γερασμένο και πολύ άπειρο από την κορυφαία διοργάνωση. Νομίζω θα συμφωνήσουμε ότι η Βιλερμπάν θα βγει 20η. Άμα έχει 21η, την έβαζε 21η. Εντάξει, έχει καλή έδρα γιατί είναι και το καινούριο γήπεδο, αλλά με το ρόστερ αυτό. Εντάξει, δεν παίζει άσχημο μπάσκετ. Απλά είναι πολύ. Έφυγε και ο Μαλεντόν, ο οποίος ήταν μακράν ο καλύτερος της παίκτη πέρυσι. Και είναι δύσκολο. Πάμε στη Μακάμπι. Στον άσο είναι ο Ταμίρ Μπλατ. Πολύ τίμιος παίκτης, από τους καλύτερους δημιουργούς στην Ευρώπη και αξιόπιστος σουτέρ. Απλά αρκετά κοντός, με μόλις 1,78 και οι αντίπαλοι μπορούν να το ματσάρουν πολύ εύκολα. Ο Τζεφ Ντόουτιν, απίστευτα ικανός σκόρερ. Μπορεί να σκοράρει και από μακριά και από κοντά. Έχει και εμπειρία από NBA, μια αρκετά καλή κίνηση για τη Μακάμπι. Ο Ντιμπαρτολομέο, εντάξει, χρόνια παίκτης της ομάδας, αρκετά χρήσιμος. Μπορεί να μην είναι σε πολύ καλό επίπεδο πλέον, αλλά είναι ένας αρκετά καλός παίκτης. Στο 2. Λόνι Walker, η επιστροφή του στην Ευρώπη μετά την περσινή παρουσία του στις Αλγύρης. Άμα ο Λόνι Walker δώσει αυτά που ξέρουμε ότι μπορεί να δώσει και αυτά που έκανε στο NBA, μπορεί να βγει MVP. Σίγουρα. Είναι από τους καλύτερους παίκτες στην Ευρώπη, ο Αμερικάνος. Απλά πρέπει να είναι λίγο πιο. Πώς να το πω. Να παίζει λίγο περισσότερο με την ομάδα, γιατί πέρυσι στις Αλγύρης έπαιρνε τη μπάλα και έκανε επιθέσεις μόνος του. Είναι λίγο το μίσθαρος. Ναι. Και μετά υπάρχει και ο Jimmy Clark, ο οποίος ήταν πέρυσι στην ομάδα. Μπορεί να παίξει σαν άσος. Εντάξει. Πιστεύω ο Lonnie Walker θα πάρει τα περισσότερα λεπτά. Και υπάρχει και ο Ρεν Σαχάρ στο 2. Στο 3 ο Μπρίσετ, τίμιος ρολίστας, θα δώσει αρκετές βοήθειες. Με τα rebound κυρίως, αλλά και την αμυνά του. Όχι καλό σκόρερ, αλλά μπορεί να προσφέρει κάτι στην ομάδα. Ο Γκάρ Λάβι, επίσης στο 3. Έρχεται από καλή χρονιά στο Ισραήλ, με την Γκαλίλ Γκιλμπόα. Καλός rebounder και καλούτσικος επιθετικά. Απλά δεν έχει πολύ ευρωπαϊκή εμπειρία. Επίσης ο Ούρος Τριφούνοβιτς, ο Σέρβος μετά από πολλά χρόνια στην Παρτίζαν. Φεύγει καθώς δεν είχε χρόνο συμμετοχής. Και θα δούμε αν μπορεί φέτος να δείξει ότι μπορεί να ανέβει επίπεδο. Μετά στο 4 είναι ο Γάλλος ο Τζέλεν Χόρντ, ο οποίος ήταν σίγουρα ο καλύτερος παίκτης της περσινής Μακάμπι. Πολύ καλός σκόρερ με εμπειρία από το NBA. Μπορεί να παίξει υποσυνθήκες και στο 5 κι αυτός. Ήταν και με την Εθνική Γαλλία στο Ευρωμπάσκετ. Πολύ καλή λύση. Και μετά υπάρχει και ο TJ Leaf, ο οποίος έκανε πάρα πολύ καλές χρονιές και αυτό στην Κίνα. Γενικά νομίζω παίκτες από την Κίνα, οι καλοί παίκτες της Κίνας μπορούν να σταθούν στην Ευρώπη. Είναι μια καλή αγορά, θεωρώ. Διαφωνώ. Ναι, ήταν πάρα πολύ καλός την τελευταία του χρονιά στην Κίνα. Πολύ καλός μπλοκέρ. Είναι ζήτημα αν θα μπορέσει να προσαρμοστεί στο ευρωπαϊκό μπάσκετ, γιατί και αυτό είναι η πρώτη φορά στην Ευρώπη. Έχει κάποια μάτια στο NBA που είχε ελάχιστο ρόλο και υπάρχει και στο 4 επίσης και ο William Ρέιμαν, ο Ισραηλινός. Στο 5 ο Ρόμαν Σόρκιν, τον έχουμε μάθει πλέον πολλά χρόνια στην Ευρωλίγκα. Ένα stretch πεντάρι, σουτάρει αρκετά. Καλή λύση στο 5. Ο Μάρσιο Σάντος, Βραζιλιάνο σέντερ. Και αυτός σουτάρει αρκετά από μακριά. Καλή χρονιά στο EuroCup με την Ulm. Απλά είναι ένα θέμα αν μπορεί να σταθεί στο επίπεδο της Ευρωλίγκας, γιατί υπάρχει μεγάλη διαφορά με το EuroCup. Επίσης ο Κλιφ ο Μουρούγι. Δεν έχουμε κάποια άποψη πάνω στον παίχτη, καθώς είναι η πρώτη του επαγγελματική σεζόν. Ήταν στα κολέγια, στο κολεγιακό επίπεδο. Ναι, δεν ξέρω πόσο καλός μπορεί να είναι ένας παίκτης στο κολέγιο για να τον πάρει ομάδα Ευρωλίγκας, αλλά εντάξει. Δεν αποκλείεται. Μπορεί να είναι πολύ καλή λύση. Με προπονητή τον Όντετ Κάτας, πρώην προπονητής του Παναθηναϊκού, πολύ καλός προπονητής. Παίζει και αυτός πολύ όμορφο μπάσκετ. Θέλει οι κοντοί του να δημιουργούν. Έχει φτιάξει ένα πολύ καλύτερο ρόστερ σε σχέση με το πολύ αδύναμο περσινό της Μακάμπι. Πιστεύω θα είναι πολύ ανεβασμένη. Εγώ την τοποθετώ 8η. Εγώ τοποθετώ 9η. Κοντά είμαστε και εδώ. Εντάξει, νομίζω η Μακάμπι θα είναι
αρκετά καλή φέτος. Μετά πάμε σε ένα από τα φοβορί αδιαφυσβήτητα της Ευρωλίγκας. Απλά πρέπει να αποδείξει ότι κάποια στιγμή πρέπει να την πάρει και ότι μπορεί να το κάνει. Τον Ολυμπιακό. Όπου στον Άσο υπάρχει ο Κίναν Evans, ο οποίος είναι τρομερός σκόρερ. Πάρα πολύ καλός παίκτης. Σίγουρα όμως είναι μεγάλο ζήτημα. Το θέμα να τον δούμε να παίζει. Ναι, αν θα γυρίσει από τον τραυματισμό του και πώς θα γυρίσει από τον τραυματισμό που είχε, που τον κράτησε 1,5 χρόνο νομίζω. Και τώρα ξανατραυματίστηκε. Ξανατραυματίστηκε κιόλας. Σίγουρα θέλει να πάρει Άσο ο Ολυμπιακός. Με τον Τιλικινά, από ό,τι λένε, να φαίνεται να καταλήγει στον Ολυμπιακό από την Παρτίζαν, παρότι ακούστηκε και για τον Καλάθι. Και μετά υπάρχει ο Walkup. Τρομερός αμυντικός. Πολύ καλός δημιουργός. Ξέρουμε ότι είναι αρκετά μέτριο στο επιθετικό κομμάτι, δεν μπορεί να προσφέρει τόσα πολλά. Και υπάρχει και ο Σεϊμελί, ο οποίος άμα αποκτηθεί άλλος άσος, δεν ξέρω αν θα μπορέσει να βρει ρόλο. Δεν είναι καθαρό όμως άσος, για παίχτη σίγουρα χαμηλότερο επίπεδο από αυτό του Ολυμπιακού. Στο 2 ο Εβάν Φουρνιέ, ο οποίος πέρσι για μένα δεν έκανε τη σεζόν που όλοι περιμέναμε. Παρ' όλα αυτά, στα σημαντικά παιχνίδια ήταν εκεί. Ειδικά στους τελικούς με τον Παναθηναϊκό ήταν πολύ καλός. Ναι. Και πιστεύω ότι φέτος θα κάνει ένα step up και είναι πραγματικά εξαιρετικός παίχτης. Όπως είναι και ο Τάιλερ Ντόρσε για μένα. Ένας πολύ καλός σουτέρ, ο οποίος άμα είναι στη μέρα του μπορεί να σε σκοτώσει. Το θέμα είναι αν θα τον εμπιστευτεί ο Μπαρτζόκας, αν θα του δώσει χρόνο, αν θα τον κερδίσει ξανά και τον κάνει να παίξει έτσι όπως έρχεται με την εθνική, με όρεξη. Αυτό, γιατί αν παίξει έτσι είναι πολύ χρήσιμη λύση ο Ντόρση. Επίσης ο Γιαννούλης ο Λαρετζάκης, ένας καλός τίμιος σουτέρ. Έμεινε κυρίως λόγω διαβατηρίου, πιστεύω και αυτός. Ναι, δεν πιστεύω ότι μπορεί να προσφέρει πάρα πολλά. Όπως και ο Όμηρος Νετζίπογλου. Μόνο στην Ελλάδα πιστεύω θα παίξει. Ναι. Δεν νομίζω να έχει ρόλο στην Ελλάδα. Και ο Νετζίπογλου είναι ένας τίμιος παίχτης. Εντάξει, έχει μείνει στην ΑΕΚ κάποια καλά πράγματα. Οκ. Όχι τίποτα ιδιαίτερο. Στο 3. Στο 3, μία από τις δύο, αν δεν κάνω μεγάλο λάθος, μεταγραφές του Ολυμπιακού, ο Tyson Ward, ο οποίος ήταν πάρα πολύ καλός πέρσι με την Παρί. Παίχτης ομάδας που παίζει καλή άμυνα, μπορεί και να σουτάρει και τρέχει το γήπεδο πολύ καλά. Πολύ έξυπνος παίχτης. Ίσως είναι πολύ καλή κίνηση για τον Ολυμπιακό. Πιστεύω είναι ό,τι πρέπει. Και μετά υπάρχει και ο Κώστας Παπα-Νικολάου, ο αρχηγός, και ο Σακίλ Μακίσικ. Εντάξει, ξέρουμε και για τους δύο. Καλές λύσεις. Ναι, ο Παπα-Νικολάου καλός αμυντικός, ο Μακίσικ πολύ εκρηκτικός παίχτης. Εντάξει, έχουν μεγαλώσει, είναι και οι δύο πολύ μεγάλη ηλικία. Να δούμε αν θα μπορέσουν να προσφέρουν. Και στο 4. Το 4 τα δυνατά χαρτιά. Δεν ξέρω αν συμφωνήσει. Καλύτερες λύσεις στο 4 από όλες τις ομάδες της Ευρωλίγκας. Σάσα Βεζένκοφ, MVP. Πολύ καλός παίχτης. Και πέρσι καλή χρονιά έκανε, πολύ καλή χρονιά. Στην επιστροφή του. Μπορεί να είναι αυτός που θα επιστρέψει τον Ολυμπιακό στην κατάκτηση της Ευρωλίγκας. Σίγουρα. Και ο Άλεκ Πίτερς, ένας τρομερός σουτέρ, ο οποίος τα τελευταία 2 χρόνια έχει κάνει, από τότε που έφυγε ο Βεζένκοφ, πήρε τις ευκαιρίες του και είναι ένας πραγματικά τρομερός παίχτης. Και το καλό με τον Πίτερς είναι ότι ενώ θα μπορούσε σίγουρα να βρει ρόλο σε βασικού σε άλλη ομάδα, κάθεται στον Ολυμπιακό, δεν παραπονιέται ιδιαίτερα, παίζει, προσφέρει πάντα όταν παίζει. Πάρα πολύ καλός παίκτης ο Πίτερς. Στο 5 μετά υπάρχει ο Ντόντα Χολ, ο οποίος είναι η δεύτερη μεταγραφή του Ολυμπιακού μαζί με τον Ward, ο οποίος είναι χρήσιμος παίκτης, είναι καλός αμυντικός, σκληρός και αρκετά αθλητικός, ψηλός. Θα δώσει λύση στον Ολυμπιακό. Δεν ξέρω αν μπορεί να καλύψει το κενό του Φαλ, πέρυσι ήταν την Μπασκόνια. Το κενό του Φαλ πιστεύω θα πρέπει να το καλύψει ο Μιλουτίνοφ, να ανεβάσει επίπεδο, γιατί σίγουρα τα 2 τελευταία χρόνια που επέστρεψε στον Ολυμπιακό δεν ήταν αυτό που θα περίμεναν οι περισσότεροι. Εντάξει, δεν ήταν και κακός. Δεν ήταν κακός, αλλά ο Μιλουτίνοφ ήρθε. Μπορεί να παίξει πολύ καλύτερα. Ναι, με τους φίλους του Ολυμπιακού να περιμένουν ότι θα είναι το καλύτερο πεντάρι στην Ευρωλίγκα. Σίγουρα μπορεί να είναι στα καλύτερα πεντάρια στην Ευρωλίγκα, άμα παίξει αυτό που μπορεί. Και μετά υπάρχει και ο Κώστας Αντιτοκούμπο. Ο πρώτος σε μπλοκ στο Ευρωμπάσκετ. Η τρίτη μεταγραφή του Ολυμπιακού. Εντάξει. Για ρολίστας πιστεύω ότι θα δώσει πράγματα στον Ολυμπιακό του Μπαρτζόκα. Και υπάρχει και ο Φάουλ, ο οποίος θα χάσει όλη τη χρονιά με τραυματισμό. Προπονητής ο Μπαρτζόκας. Γιώργος Μπαρτζόκας. Εντάξει. Τι γνώμη έχουμε για Μπαρτζόκα? Από τους καλύτερους προπονητές στην Ευρώπη. Παίζει πάρα πολύ. Σκακιστής, ναι. Παίζει πολύ όμορφο μπάσκετ. Αλλά loser. Ναι, σίγουρα δεν έχει πάρει αυτά που θα μπορούσε να πάρει.
Εγώ τον Ολυμπιακό, ανάλογα βέβαια και με τον κάρτ που θα πάρει τώρα τελικινά, δεν με πείθει σε καμία περίπτωση ότι μπορεί να σταθεί στον Ολυμπιακό. Τον τοποθετώ τρίτο. Τρίτο κι εγώ. Ωραία. Παραμένουμε Ελλάδα. Και πάμε σε ένα άλλο μεγάλο φαβορί για την Ευρωλίγκα, ίσως το μεγαλύτερο, τον Παναθηναϊκό. Εννοείται. Ο οποίος έχει φτιάξει υπερομάδα, έτσι, ό,τι και να λέμε. Στον Άσο τι έχουμε? TJ Shorts. TJ Shorts, υπερπαίχτης. Πάρα πολύ καλός. Τρομερή χρονιά πέρυσι με την Παρί. Εντάξει, είναι σίγουρα υποψήφιος MVP και αυτός. Ήταν πέρυσι. Ένας μικρός γίγαντας. Ναι. Εντάξει, δεν έχει τόσο το shoot, αλλά είναι πάρα πολύ καλός δημιουργός, πολύ διεισδυτικός, πολύ γρήγορος. Μπουκαδόρος, ναι. Και από πίσω του έχει δύο πολύ καλούς Έλληνες. Τον Κώστας Λούκα, ο οποίος εντάξει, δεν χρειάζεται να πούμε και τίποτα για τον Σλούκα ιδιαίτερα, και τον Βασίλη Τολιόπουλο, ο οποίος παίρνει μετά τον Ολυμπιακό ξανά πολύ δίκαια για μένα ευκαιρία στην Ευρωλίγκα. Και πιστεύω από τους Έλληνες που υπήρχαν στο χαμηλότερο επίπεδο του Eurocup, του Champions League, είναι ο μοναδικός ο οποίος. Πολύ καλή κίνηση για Έλληνας. Ναι, ο μοναδικός που μπορεί να σταθεί στο επίπεδο της Ευρωλίγκας. Πολύ καλό σουτέρ, εντάξει. Έχει ένα θέμα με την άμυνα. Βέβαια με τόσους παίκτες που είχε Παναθηναϊκός, σίγουρα κάποιος θα μπορεί να τον καλύψει αμυντικά. Το 2, ο περσινός MVP της Ευρωλίγκας. Ναι, Κέντρικ Ναν. Τι να πούμε για τον Ναν. Απίστευτος παίκτης. Τα βάζει όλα από παντού. Ό,τι θέλει κάνει. Το μόνο που έχω να πω λίγο για τον Ναν είναι ότι θα πρέπει να επικεντρωθεί λίγο περισσότερο στο μπάσκετ. Γιατί πέρυσι, ας πούμε, διαμαρτυρόταν πάρα πολύ. Έχανε λίγο τη συγκέντρωσή του σε κάποια μάτς. Αν μείνει συγκεντρωμένος καθαρά στον αγώνα, είναι μακράν. Εντάξει, όχι μακράν, γιατί υπάρχουν και άλλοι πολύ καλοί παίκτες. Είναι ο καλύτερος παίκτης στην Ευρώπη. Φανταστικός. Τι να λέμε τώρα για τον Ναν. Okay. Και ο Τζέριαν Γκραντ, πολύτιμο γρανάζι για τον Παναθηναϊκό. Απίστευτος αμυντικός. Ναι. Πολύ καλός δημιουργός. Τίμια επιθετικός, δηλαδή τα σωστά του τα βάζει. Άμα το βγάλεις ελεύθερο, θα το βάλει. Ναι, δεν θα σε ελπιθεί. Ναι. Και ο Καλατζάκης αρκετά καλός παίχτης. Και Ευρωμπάσκετ έκανε καλό. Πολύ καλός αμυντικός. Στο χρόνο που θα πάρει, ξέρεις τι θα σου δώσει. Είναι περιορισμένο δυνατότητων ο Καλατζάκης, γιατί κάνει λίγα πράγματα, αλλά τα κάνει πολύ καλά. Στο 3 είναι ο Τσέντι Όσμαν, ο οποίος έκανε και αυτός πάρα πολύ καλό Ευρωμπάσκετ. Είναι καυτός. Ναι, έκανε τρομερό κλείσιμο πέρυσι τη χρονιά ο Όσμαν, ήταν από τους καλύτερους παίκτες του Παναθηναϊκού. Τρέχει πάρα πολύ γρήγορα στο transition, μπορεί να βοηθήσει πολύ με το μακρινό του shoot. Είναι πολύ χρήσιμος παίκτης, τον ξέρει κατά μαν. Έχει παίξει και χρόνια ο Όσμαν στο NBA. Από πίσω το αποκτήθηκε ο Νίκος Ρογκαβόπουλος, ο οποίος είναι elite shooter, ό,τι και να λέμε. Θα πάρει σίγουρα λεπτά φέτος στον Παναθηναϊκό, θα δώσει πάρα πολλές λύσεις. Είναι καλός παίκτης και σίγουρα. Πολύ καλή. Ναι, άμα κάνει ένα step up λίγο σε σχέση με αυτά που έκανε στην Μπασκόνια, μπορεί να σταθεί και ως βασικό τριάρι του Παναθηναϊκού. Και από πίσω υπάρχει και ο Γκριγκόνης, ο οποίος είναι ακόμα στην ομάδα. Γύρισε ή ακόμα. Δεν ξέρω αν προπονείται ή αν είναι ακόμα τραυματίας, αλλά εντάξει, άμα. Και δεν ξέρω και κατά πόσο θα βρει ρόλο τόσο πολύ στον Παναθηναϊκό φέτος. Αλλά είναι ένας παίκτης ο οποίος, εντάξει, η ποιότητά του είναι πολύ μεγάλη και αυτού. Ναι. Έχει κάνει καλές χρονιές στον Παναθηναϊκό. Ναι, κυρίως η δεύτερη του. Αυτά για τον Λιθουάνο. Στο 4. Στο 4 Χουάντζο Ραγκόμεθ. Πέρσι έκανε αρκετά καλή χρονιά. Ναι, πολύ βελτιωμένος σε σχέση με πολύ βελτιωμένος και τα σου του τα έβαζε και άμυνα έπαιζε. Και λέει άπ έβαζε γιατί οι Σίτος τα έχανε παλιά. Και ο Ντίνος Μίτογλου. Εντάξει, Ευρωμπάσκετ δεν ήταν. Εντάξει, έκανε καλούς ομίλους, μετά στα νοκάουτ. Αλλά είναι ένας καλός παίκτης, πολύ καλός παίκτης ο Ντίνος. Ναι. Και ο Αλέσκανδρος Σαμοντούροφ, ο οποίος μπορεί να παίξει και 5. Μπορεί, εντάξει. Κυρίως ο Μίτογλου λογικά θα χρησιμοποιηθεί αν χρειαστεί στο 5. Πολύ καλός Σαμοντούροφ, καλό τουρνουά. Θα πάρει πολύ περισσότερες ευκαιρίες φέτος. Ναι, νομίζω δεδομένα και τις αξίζει κιόλας. Σίγουρα. Στην Ελλάδα, εγώ δεν βλέπω το Σαμοντούροφ λόγω για να μην παίζει 25 λεπτά σε κάθε μάτι στο ελληνικό πρωτάθλημα για να εξελιχθεί. Βοήθησε πάρα πολύ την εθνική όταν μπήκε. Αυτά και μετά στο 5 η άλλη προσθήκη μαζί με τον Ρογκαβόπουλο και το Shorts, ο Ρισόν Χόλμς και τον Τολιόπουλο. Ο Ρισόν Χόλμς, ο οποίος είναι τρομερή προσθήκη για τον Παναθηναϊκό, πάρα πολύ αθλητικός, με μεγάλη εμπειρία στο NBA, καλός επιθετικά, τελειώνοντας όλες τις φάσεις κοντά και πάνω από το καλάθι. Για μένα έχει τη δυνατότητα να γίνει και ο καλύτερος φιλός στην Ευρώπη. Ναι. Ναι. Γιατί εντάξει, από πίσω του έχει βέβαια
ίσως και τον καλύτερο ψηλό αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη, τον Ματίας Λεσόρ. Και αυτό είναι ένα ερωτηματικό να δούμε πώς θα επιστρέψει. Ναι, είχε και ένα τραυματισμό μες στο καλοκαίρι. Παρότι είχε γυρίσει, πάλι λίγο κάπου το έχασε. Έμεινε και ο Γιούρτσεβεν. Εντάξει, δεν ξέρω. Θα μείνει. Έμεινε. Ανανέωσε. Και στην Αυστραλία τώρα στα φιλικά από ό,τι έχω δει είναι και αρκετά τίμιος έτσι. Επιθετικά καλό, στην άμυνα είναι λίγο χάνεται, δεν είναι τίποτα το. Είναι λίγο στον κόσμο του γενικά νομίζω. Ναι, εντάξει, τρίτος ψηλός όμως, επειδή ξέρει και την ομάδα, ξέρει και τον προπονητή του, είναι μια καλή λύση για τρίτος ψηλός. Okay. Δεν θα περιμένουν σίγουρα οι φίλοι του Παναθηναϊκού τα ίδια που περιμένουν πέρυσι από αυτόν. Άλλη μια προσθήκη και ο Γιάννης ο Κουζέλογλου, ο οποίος εντάξει, δεν νομίζω ότι θα πάρει λεπτά. Εντάξει, κυρίως στην Ελλάδα. Αλλά εντάξει, καλός παίχτης, μια χαρά. Προπονητής ο Αταμάν. Πολύ καλός προπονητής ο Αταμάν. Ξέρει να παίρνει από τους παίχτες του αυτό που θέλει. Ό,τι δεν είναι ο Μπαρτζόκας. Winner. Παρότι το μπάσκετ που παίζει εντάξει δεν είναι και τόσο εντυπωσιακό. Εντάξει, έχει όμως. Τον είδαμε και με την Τουρκία, εντάξει, απίστευτη η Τουρκία. Ναι. Δυστυχώς. Ξέρει να παίρνει πράγματα από τους παίχτες του. Θα μπορούσαμε να πούμε προπονητής ψυχολογίας, ανεβάζει την ψυχολογία των παικτών του. Και τι ρίχνει. Ναι, παρόλα αυτά δεν φαίνεται αυτό στην ομάδα του. Παρότι οι δηλώσεις του κάποιες φορές είναι ας πούμε, λίγο εριστικές, λίγο περίεργες προς κάποιους παίχτες του. Εντάξει, φαίνεται να τον αγαπάνε όλοι οι παίχτες του. Εγώ τοποθετώ τον Παναθηναϊκό στην πρώτη θέση. Εντάξει, και εγώ νομίζω με όλα αυτά που είπαμε, δύσκολα να μην μπει πρώτος ο Παναθηναϊκός. Και με το δεδομένο ότι το Final Four θα γίνει και στο ΆΚΑ είναι και το πρώτο φαβορί για την κατάκτηση. Έτσι. Εννοείται. Πάμε στην Παρί. Στον Άσο έχει τον Justin Robinson. Καλός σκόρερ και δημιουργός. Με εμπειρία σε πολλά πρωταθλήματα και στο NBA. Δεν έχει αγωνιστεί ποτέ σε ευρωπαϊκή διοργάνωση. Και υπάρχει δεδομένα το κενό του Shorts. Δύσκολα. Θα δούμε. Εντάξει, νομίζω δεν θα τα καταφέρει, αλλά τουλάχιστον. Shorts δεν μπορεί να γίνει. Εννοείται. Φαινομενικά τουλάχιστον. Και ο Σεμπάστιαν Ερέρα στον Άσο. Εντάξει, ήταν και πέρυσι, λίγα πράγματα. Έτσι. Στο 2, Ναντί Ριφί. Ο μόνος που έμεινε από τους περσινούς βασικούς της Παρί. Πάρα πολύ καλό σουτέρ. Λίγο άναρχο στυλ παιχνιδιού. Μπορεί να βοηθήσει και στον Άσο. Σίγουρα πρέπει, πρέπει να γίνει ο ηγέτης της φετινής Παρί. Αυτό. Και παίχτη στην Εθνική Γαλλίας. Έχει πολύ μεγάλο μέλλον. Μετά υπάρχει ο Αγιαγή και ο Ατάρα, οι οποίοι είναι και οι δύο παίχτες λίγο χαμηλότερο επίπεδο. Ο Αγιαγή έπαιζε στο EuroCup με την Μπουργκ. Ο Ατάρα έχει παίξει κι άλλες χρονιές στην Ευρωλίγα με τη Μονακό. Έχει ένα καλό σουτ. Παρ' όλα αυτά πιστεύω θα είναι απλά λύσεις στο rotation και όχι παίχτες που θα κάνουν τη διαφορά για την Παρί. Στο 3, Λαμάρ Στίβενς. Καλή προσθήκη. Έχει εμπειρία από Αμερική. Καλός αμυντικός και rebounder. Σκοράρει κιόλας. Εντάξει, δεν είναι το δυνατό του σημείο. Ο Τζέρεμι Μόργαν. Και αυτός αρκετά τίμια προσθήκη. Ήρθε από το EuroCup. Καλός αμυντικός. Αξιόπιστο σουτέρ. Κάνει συγκεκριμένη δουλειά στο γήπεδο. Γι' αυτό τον έχει. Κάνει κάποια καλά πράγματα. Σε άλλα όχι τόσο καλός. Και ο Λέοπολτ Καβαλιέρ για το rotation. Μετά υπάρχει στο 4 ο Έμαθε Βαγιέ, ο οποίος επιστρέφει στην Ευρωλίγκα ο 35χρονος. Δεν ξέρω τι μπορεί να προσφέρει στα 35 του για στην Παρί. Εντάξει, οκ. Υπάρχει ο Τέρεκ Willis, ο οποίος ήταν στην ΦΕΣ. Πολύ καλό σουτέρ. Αλλά και αυτός μέχρι εκεί πέρα. Και του Άρη το Willis πώς το λέγανε, Ντάραλ, ναι. Ο Ντέρεκ αυτός ήταν ένας μουστάκι που έπαιζε στην ΕΦΕΣ, ένα τεσάρι stretch. Εντάξει, δεν είχε ιδιαίτερο ρόλο. Και υπάρχει και ο Dalton Holmes, ο οποίος είναι πολύ καλό σουτέρ. Να κάθεται στη γωνία και αυτός και να βαράει τρίποντα. Φυσικά για το Willis, sorry. Αυτό. Ο δεύτερος είναι και αυτός καλό σουτέρ. Είναι από πέρυσι στην ομάδα. Δεν πιστεύω ότι δεν θα πάρει τόσο πολύ χρόνο συμμετοχής. Και στο 5 ο Μπακό επιστροφή και για τον Βέλγο στην Ευρωλίγκα. Μοιάζει παικτικά πολύ με τον Σακό που είχε πέρυσι η Βιλερμπάν. Είναι λίγο άγαρμπος, καλός rebounder. Είχε μια καλή παρουσία με το Βέλγιο στο Ευρωμπάσκετ. Και μετά οι άλλοι δύο, εντάξει, ο Άλαν Ντοκοσί, μέτρια προσθήκη στα χαρτιά. Έρχεται και αυτός από χαμηλότερο επίπεδο
με το Europe Cup με την Dijon και ο Μοχαμέντ Φαγέ. Ενώ επίσης μια πολύ ιδιαίτερη και καλή περίπτωση προπονητή. Και αυτόν τον ήθελε ο Άρης. Ναι, ο Φραντσέσκο Ταμπελίνη, γι' αυτό ακούστηκε όντως ότι ενδιαφέρει πολύ τον Άρη, ο πρώην προπονητής της Νίμπουργκ. Έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά με τους Τσέχους τα τελευταία χρόνια. Έπαιζε ένα ωραίο σύγχρονο μπάσκετ. Πιστεύω είναι πάνω κάτω στα ίδια χαρακτηριστικά με τον περσινό προπονητή της Παρί που έφυγε στο NBA. Το στυλ θα παραμείνει ίδιο. Ναι, παρόλα αυτά το ρόστερ είναι αρκετά αποδυναμωμένο, τουλάχιστον στα χαρτιά. Γι' αυτό εγώ την τοποθετώ 19η την Παρί. 19η. Ναι. Εγώ 13η θεωρώ ότι η Παρί Okay. δεν θα κάνει τόσο άσχημη χρονιά. Πέρσι τι βγήκε? Πέρσι πήγε στα play-in νομίζω, 8η. 8η, βγήκε. Όχι, κάπου. Μπορεί και πιο πάνω γιατί έπαιξε. Ήταν και πρώτη κάποια στιγμή. Ναι, για αρκετό χρονικό διάστημα. Ναι. Έπαιξε στα playoffs, έπαιξε με τη Φενέρ. Βέβαια, έχασαμε κατεβασμένα τα χέρια 3-0. Εντάξει. Με τη Φενέρ, εντάξει. Συμβαίνει. Διαλύθηκε σχεδόν, όπως και να το κάνουμε. Φύγαν όλοι οι καλοί τη παίχτες. Συνεχίζουμε με την Παρτίζαν. Ή Παρτιζάν, όπως θέλετε το την. Όπου κράτησε κάποιους από τους περσινούς τους παίχτες. Καλίκ Jones. Καλός παίχτης. Πολύ καλός παίχτης. Και σκόρερ. Και δημιουργός. Playmaker. Εντάξει, πολύ καλός παίχτης για την Παρτίζαν. Νομίζω από τους καλύτερους παίχτες, ίσως και ο καλύτερος. Ναι, εντάξει. Πέρυσι δεν έδωσε τόσα όσα περιμέναν. Ναι. Οι περισσότεροι σίγουρα μπορεί να παίξει πολύ καλύτερα σε σχέση με αυτό που έδειξε πέρσι. Μετά υπάρχει ο Ντιλικινά, για τον οποίο είπαμε ότι ενδιαφέρεται πολύ έντονα ο Ολυμπιακός και υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να παίξει, να πάει στην ελληνική ομάδα. Εντάξει, περίμενε πολλά περισσότερα από τον Γάλλο η Παρτίζαν, ο οποίος ήρθε σαν ένας αρκετά καλός σουτέρ, κάτι το οποίο δεν το έδειξε καθόλου. Και μετά υπάρχει ο Dwayne Washington, ο οποίος είναι elite scorer και σουτέρ, πάρα πολύ καλός. Απλά πέρσι δεν το έδειξε τόσο γιατί είναι εκείνο το περίεργο σκηνικό που υπέγραψε στην Παρτίζαν, μετά έφυγε στην Αμερική για το Summer League, γύρισε, εντάξει, είχε και κάποιους τραυματισμούς. Στο πρωτάθλημα έδειξε πόσο καλός παίχτης είναι. Άμα έχει το μυαλό του στο μπάσκετ και μείνει υγιής, θα δώσει πάρα πολλές λύσεις γιατί είναι πάρα πολύ καλός σκόρερ και σουτέρ. Στο 2 ο Sterling Brown, ένας χαρισματικός σκόρερ και σουτέρ. Τον έχουμε δει και από το NBA βέβαια. Πολύ καλή περίπτωση ο Sterling Brown. Από τα σημαντικότερα γρανάζια στην Παρτίζαν. Ο Shake Milton και αυτός αρκετά τίμιος παίχτης. Κυρίως από κάτω από το καλάθι τη βάζει. Το σουτ του δεν είναι τόσο απειλητικό. Και αυτός πολλά χρόνια στο NBA. Παραστάσεις. Και αυτή μια καλή κίνηση. Όπως πολύ καλή κίνηση και στο 3 είναι ο Τζαμπάρι Πάρκερ, ο οποίος ήταν πέρσι και πρόπερσι από τα καλύτερα τριάρια στην Ευρώπη, για τον οποίο, αν δεν κάνω πολύ μεγάλο λάθος, ήταν πάρα πολύ κοντά ο Παναθηναϊκός να τον αποκτήσει και τον πήρε η Παρτίζαν τελευταία στιγμή. Μεγάλη εμπειρία στο NBA, πολύ καλές χρονιές όπως είπαμε με την Μπαρτσελώνα, θα δώσει πάρα πολλές λύσεις στην ομάδα του Ζέλικο. Μετά ένας άλλος από τους αγαπημένους παίχτες στο 3. Ο Μπόγκα, ένας τρομερός παίχτης. Τον είδαμε και με την Εθνική Γερμανίας. Πολύ καλό τουρνουά έκανε. Και τα σουτ του έβαζε. Και άμυνα έπαιζε. Τρομερή άμυνα. Είναι ίσως από τους καλύτερους αμυντικούς στην Ευρώπη. Σε καταστάσεις ISO μπορεί να μαρκάρει πάρα πολύ καλά πάνω στην μπάλα. Νομίζω ότι άμα συνεχίσει όπως το άφησε στο Eurobasket θα είναι μια πολύ καλή. Παρ' όλα αυτά, αυτό που λέγεται γενικά και λέγαμε κι εμείς, είναι το ότι κάνει τέτοια πράγματα με τη Γερμανία και μετά στις ομάδες του με την Bayern, ας πούμε, και πέρυσι με την Partizan, ενώ ήταν πάρα πολύ καλός στους Ολυμπιακούς, δεν ήταν το ίδιο καλός στις ομάδες του, αλλά σίγουρα μπορεί να βοηθήσει. Και μετά υπάρχει και ο Βάνια Μαρίκοβιτς, πολύ έμπειρος παίκτης και αυτός, πολλές χρονιές πίσω του, μέλος της Εθνικής Σερβίας, είναι πολύ καλός σουτέρ. Εντάξει, είναι και παιδί της Παρτίζαν, καλός παίκτης, μαζί με τον Αρίγιαν Λάκιτς, ο οποίος, εντάξει, λίγα πράγματα. Ο Ποκουσεύσκι στο 4, καλός παίκτης, τον έχουμε δει και στο NBA. Τίμια χρονιά πέρσι με την Παρτίζαν. Όχι τίποτα τρομερό. Ναι, εντάξει.
μπορεί να δώσει περισσότερα πράγματα, πιστεύω. Σίγουρα, ναι. Είναι μικρός ακόμα. Έχει παίξει στον Παναθηναϊκό. Στον Ολυμπιακό Στον ήταν. Ολυμπιακό. Ναι. Καλός παίκτης ο Κουσεύσκι. Πολύ λεπτός δεν είναι. Ναι. Ναι. Ψηλός και Κόκαλο. λεπτός. Ναι. Και ο Νάκιτς στο 4. Εντάξει, για rotation. Στο 5. Ταρίκ Jones. Ταρίκ Jones. Φανταστικός παίκτης. Πέρσι έκανε πάρα πολύ καλή χρονιά. Εκρηκτικό πεντάρι. Μοιάζει πολύ με το στυλ του Λεσόρ. Πολύ αθλητικός και καλός αμυντικός. Εξελίσσεται συνεχώς. Και μετά υπάρχει και ο Ντίλαν ο Σετκόφσκι, ο Γερμανός, ο οποίος επιστρέφει και αυτός στην Ευρωλίγκα. Ήταν μέλος της πολύ καλής ομάδας της Μάλαγα των τελευταίων ετών. Μπορεί να παίξει και στο 4 με την ίδια ευκολία, γιατί είναι και αυτός ένας OK shooter. Παρ' όλα αυτά, εγώ πιστεύω ότι. Εγώ τον Ομπράντοβιτς τον πιστεύω πολύ. Σίγουρα είναι ο μακράν ο καλύτερος στην ιστορία του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Εντάξει. Έκανε κάποια πράγματα με την Παρτίζαν, κυρίως εκείνη τη χρονιά με το ξύλο. Με τη Real θα μπορούσε εκείνη τη χρονιά ίσως και να το πάρει. Αλλά εγώ έτσι όπως βλέπω το roster, βλέπω ένα πολύ μεγάλο κενό στο 4 και στο 5. Δηλαδή αν ο Κουσεύσκι πάει για βασικό τεσάρι είναι πρόβλημα. Γι' αυτό. Εγώ την Partizan θεωρώ ότι θα βγει έκτη φέτος. Εγώ ένατη την έχω βάλει. Σίγουρα πιστεύω ότι ο Ζέλικο θα πάρει κάποιον παίχτη, γιατί είναι μεγάλο το κενό. Συνεχίζουμε με τη Real, όπου στον Άσο εντάξει έχει τον Φακούντο Καμπάτσο. Δεν χρειάζεται να πούμε και πάρα πολλά για τον Αργεντίνο. Πάρα πολύ καλός δημιουργός, πολύ καλός σκόρερ, γρήγορος, με τρίποντο. Πολύ καλός παίκτης, εντάξει, ό,τι και να λέμε για τον Αργεντίνο. Έχει παίξει και στο NBA κάποια χρόνια. Μετά υπάρχει ο Αντρές Φελίθ, ο οποίος πέρυσι ήταν πολύ μέτριος με τη Real. Ήρθε από την Μπανταλώνα και το Eurocup. Εντάξει, δεν ξέρω αν θα παίξει πάρα πολύ, γιατί στον Άσο πλέον αποκτήθηκε και ο Τεό Μελεντών, ο οποίος πέρυσι στην Villeurbanne ξεχώριζε. Πάρα πολύ καλός παίκτης την περσινή χρονιά. Είναι παίκτης ο οποίος δεν απειλεί τόσο με το μακρινό του σουτ, δεν είναι τόσο καλός σουτέρ, παρότι επιχειρεί κάποια σουτ, αλλά μπαίνει πάρα πολύ, παίζει πάρα πολύ με επαφή, με αποτέλεσμα να κερδίσει πάρα πολλές φορές. Χαρακτηριστικό είναι το ότι η περσινή χρονιά είχε 6,3 εύστοχες με 90%, δηλαδή τώρα να βαράει, μπορεί να βαρούσε 7 βολές κατά μέσο όρο στην περσινή Ευρωλίγκα. Έχει παίξει και κάποια χρόνια στο NBA που δεν πολύ έπιασε. Πολύ καλή κίνηση για την Real, ό,τι και να λέμε. Μετά υπάρχει στο 2 ο David Kramer, ο Γερμανός, ο οποίος και αυτός έπαιζε στην Ισπανία. Εντάξει, καλός σκόρερ, αλλά δεν ξέρω αν θα μπορεί να παίξει στο υψηλό επίπεδο. Έκανε κάποιες καλές χρονιές. Να δούμε αν θα μπορέσει να το παίξει στη Real. Και ο Προτσίντα στο 2, περίεργη κίνηση. Ναι. Δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο σαν παίχτης. Είναι μικρός όμως, εξελίξει. Είναι μικρός, 23. αρκετά ψηλός και μακρύς για guard. Μπορεί να παίξει και 3. Και εννοείται και ο Σέρχιο Γιούλ. Εντάξει. Φαντάζομαι θα έχει περιορισμένο ρόλο. Εννοείται, αλλά εντάξει. Γιούλ μένει ο Γιούλ. Έτσι. Στο 3 Χεζόνια. Πολύ καλός παίκτης ο Χεζόνια. Ναι. Τον έχουμε μάθει πλέον πολλά χρόνια στην Ευρώπη. Και ο Αλμπέρτο Αμπάλντε, ο οποίος εντάξει είναι καλός παίκτης. Δεν νομίζω ότι είναι για το επίπεδο της Real, αλλά είναι καλός σουτέρ. Για δεύτερο τριάρι είναι ότι χρειάζεται, νομίζω, έτσι. Και καλός αμυντικός. Ναι. Μετά στο 4 υπάρχει άλλος ένας Αργεντίνος, ο Γκάμπριελ Ντεκ, ο οποίος είναι τίμιος ρολίστας όλα αυτά τα χρόνια στη Real. Καλός κάτω από το καλάθι, καλός αμυντικός και σκληρός παίχτης. Μετά μία από τις πολύ καλές μεταγραφές της Real, ο Trey Lyles, ο Καναδός, ο οποίος έχει τεράστια εμπειρία στο NBA. Πολύ καλός rebounder και μπορεί να απειλήσει και από μακριά, καθώς βαρούσε κοντά στο 35% στο τρίποντο. Μπορεί να σταθεί εύκολα και στο 5, σε λίγο πιο ευέλικτα σχήματα, δεν είναι τόσο ψηλός. Και υπάρχει και ο Τσούμα Οκέκη, ο οποίος φαινομενικά είναι μια ακόμα πάρα πολύ καλή κίνηση για την Real από την Αμερική. Τρομερά all-around παίκτης. Πολύ καλός rebounder και δημιουργεί κιόλας για τους συμπαίκτες του. Όχι τόσο ιδιαίτερα καλός scorer, αλλά είναι καλός. Βασικά μπορεί να απειλήσει από μακριά, δεν είναι τρομερό shooter. Έχει ένα θέμα στις βολές. Και στο 5 εντάξει, κυρίαρχη. Ο εξωγήινος Ταβάρες. Ναι. Τρομερός παίκτης. Και ο Μπρούνο Φερνάντο, ο οποίος υπάρχουν πολλές απαιτήσεις από αυτόν. Ναι, εντάξει, παίχτηκε πάρα πολύ το όνομά του πέρυσι στα ρεπορτάζ της Ευρωλίγκας, ότι θα πήγαινε σε πολλές ομάδες.
Εντάξει, δεν έκανε τόσο καλά πράγματα ο Αφρικανός. Σίγουρα θέλει η Real περισσότερο από αυτόν. Και Οσμάν Γκαρούμπα. Coach Σέρχιο Σκαριόλο. Πού τοποθετεί στη Real, Νίκο? Δεύτερη. Δεύτερη. Ναι. Πού τοποθετώ τέταρτη. Οκ. Πάμε στη Βαλένθια, η οποία έχει αρκετά. Εντάξει. Έχει και νεαρούς παίχτες όπως είναι ο Ντελαρέα. Ναι, σίγουρα. Είναι ένα τρομερό ταλέντο. Στον Άσο που μπορεί να βοηθήσει. Δεν ξέρω κατά πόσο θα μείνει στη Βαλένθια. Εντάξει, η Βαλένθια νομίζω έχει κάνει λίγο περίεργες κινήσεις καθώς δεν έχει πάρει πολύ έμπειρους παίχτες σε επίπεδο Ευρωλίγκας. Δηλαδή στον Άσο έχει τον Νίκε Ορέκμπου και τον Μπράνκο Μπαντιό μαζί με τον Τελαρέα που είναι. Εντάξει, okay. Είναι ok παίχτες. Αλλά ναι, παίζαν σε χαμηλότερο επίπεδο, δεν έχουν δείξει πολλά πράγματα στην Ευρωλίγκα. Σε αντίθεση με τον Ντάριο Τόμψον που υπάρχει στο 2, ο οποίος έπαιξε το Ευρωμπάσκετ με την Εθνική Ιταλίας. Πολύ καλός δημιουργός και σουτέρ, με χρόνια στην ΕΦΕΣ και στην Μπασκόνια. Θα δώσει βοήθειες. Και στο 2 υπάρχει και ο Μοντέρο, ο Κάμερον Τέιλορ και ο Ιζάκ Νόγκες, ο οποίος ήταν στη G League, ένα πιτσιρίκος, ο 21χρονος μόλις. Ισπανός, εντάξει, αυτά στο 2. Στο 3 ο Χάβι Λόπεθ Αροστέγγι. Εντάξει, τίποτα το ιδιαίτερο. Εντάξει, είναι χρόνια στη Βαλένθια. Παίκτης για αυτό το επίπεδο. Ο Μάρι Μουρ. Ο Αμερικανός, εντάξει, και αυτός δεν ξέρω σε τι επίπεδο είναι, όπως. Αλλά σε αντίθεση με τον Nate Sestin, ο οποίος έχει παίξει και κάποια χρόνια στην Ευρωλίγκα, είναι ένας καλός σουτέρ μέχρι εκεί. Και ο Πουέρτο που τον είδαμε και αυτόν με την Εθνική Ισπανίας. Όπως είδαμε στο 4 και τον Πραντίγια, Ναι. που έκανε καλό τουρνουά. Έβαζε και τα τριποντάκια του. Και αυτός αυτού του επίπεδου, ναι. στη Βαλένθια και αυτός χρόνια. Και υπάρχει και ο Nathan Rovers. Στο 5 ο Νίλ Σακό. Που ήταν πέρυσι στην Βιλερμπάν, πολύ ψηλός, λίγο soft παίκτης. Εντάξει, έχει ένα θέμα στις βολές, είναι καλός rebounder, επιθετικά όχι τίποτα το τρομερό, είναι εξελίξιμος ο Γάλλος. Σε αντίθεση με τον Μάθιο Κοστέλο, ο οποίος είναι πολύ έμπειρος, αρκετά μεγάλος σε ηλικία, χρόνια έχει περάσει αρκετές χρονιές στην Ευρωλίγκα με την Μπασκόνια. Και υπάρχει μετά και ο Γιανκούμπα Σιμά και ο Ethan Χαπ, ο οποίος, αν δεν κάνω μεγάλο λάθος, είναι και στους μικρούς του Ολυμπιακού, έτσι. Ναι. Εγώ την Βαλένθια, επίσης να πούμε και για τον προπονητή της ότι είναι μια πάρα πολύ καλή περίπτωση. Έπαιξε φανταστικό μπάσκετ πέρυσι στο EuroCup με τη Βαλένθια, έτσι για να πω και το όνομά του, ο Πέντρο Μαρτίνεθ. Έπαιξε τρομερά επιθετικό, βάζοντας πάρα πολλές εκατοστάρες. Αλλά το ρόστερ του δεν είναι τίποτα τρομερό. 17η για μένα η Βαλένθια. 19η για μένα. Άλλη μια πολύ αδιάφορη ομάδα. Ναι, εντάξει. Είναι, άμα ο προπονητής καταφέρει και τους κάνει μια καλή ομάδα, μπορεί να δώσει πράγματα. Μετά περνάμε στη Virtus Bologna, όπου στον Άσο απέκτησε τον Λούκα Βιλντόζα. Ναι. Το ξέρουμε από τον Παναθηναϊκό και τον Ολυμπιακό. Δεν μ' άρεσε εμένα. Καλό σουτέρ, αλλά. Ήρθε με πολύ καλύτερες προδιαγραφές από μια εξαιρετική χρονιά που έκανε στον Ερυθρό Αστέρα. Ποιος είναι το αστέρι της ομάδας? Εντάξει, μετά στον Άσο επίσης υπάρχει και ο Παγιόλα, υπάρχει και ο Χάκετ, οι δύο Ιταλοί. Εντάξει, όχι τίποτα συγκλονιστικό. Ο Παγιόλα έπαιξε και στο Ευρωμπάσκετ με την Ιταλία. Εντάξει, δεν τον έβαλε πολύ τον Παγιόλα. Δεν τον έπαιζε, εντάξει. Ο Πρότσιντα τόσο πολύ δεν έπαιζε, που είναι λίγο περίεργο. Δεδομένου ότι πήγε στη Real. Ναι. Μετά στο 2 υπάρχει ο Κάρσεν Έντουαρτς, ο οποίος πέρυσι ήταν από τους καλύτερους σκόρερ της Bayern. Πολύ καλός παίκτης, λίγο άναρχος κι αυτός. Δεν ξέρω αν θα μπορέσει να σταθεί σε ένα διαφορετικό στυλ μπάσκετ σε σχέση με αυτό που έπαιζε πέρυσι στην Bayern με τον Herbert. Και μετά υπάρχει και ο Μάθιου Μόργαν στο 2. Ο Χάκετ. Εντάξει, ο Χάκετ μπορεί να παίξει και στον Άσο. Έμπειρος κι Τον αυτός. έχουμε Αλλά δει και από την Ελλάδα. Ναι, στον Ολυμπιακό, αλλά όχι τίποτα το τρομερό κι αυτός. Ο Σαλιού Νιάνγκ στο 3. Ο οποίος ήταν πάρα πολύ καλός. Ο οποίος έκανε εξαιρετικό τουρνουά. Δεν τον ήξερα να σου πω την αλήθεια. Δεν είχε Ούτε ρόλο εγώ. πάρα πολύ στην Virtus. Μακάρι να εξελιχθεί το παιδί γιατί είναι Πρέπει να είναι και αρκετά καλός. μικρός. Σχετικά. Ναι, πρέπει να είναι μικρός. Μετά στο 4 υπάρχει ο Σμάλαγκιτς, ο Σέρβος ο οποίος ήταν πέρυσι στην Σερβία, όπως και ο Άλστον, Derek Alston Jr. Και στο 3 υπάρχει και ο Καρίμ Τζάλου σαν βοηθητικός και ο Ακέλε σαν επίσης βοηθητικός στο 4. Στο 5 ο Μοχάμεντ Διούβ.
Πολύ εξελιγμένος και αυτός στο Ευρωμπάσκετ. Από τους καλύτερους ψηλούς. Τίμιος παίκτης, ναι. Ναι, για αυτά που ξέραμε από τον Diouf ήταν αρκετά καλός. Και ο Αλιού Διαρά, εντάξει, Εντάξει, ναι. δεν τρομάζει. Είναι μια λύση για την Virtus. Ομάδα του Ντούσκο Ιβάνοβιτς. Δεν μ' αρέσει εμένα η Virtus. Εντάξει, ναι, οκ. Όχι τίποτα τρομερό, εγώ τον τοποθετώ 16η. Εγώ η Virtus θεωρώ ότι θα βγει 18η. Και μετά περνάμε στην Ζαλγκίρις. Η οποία έχει πολύ στοιχείο Έκανε ελληνικό πρωτάθλημα. καλές μεταγραφές για το επίπεδό της. Πήρε στον Άσο με πολύ μεγάλο συμβόλαιο, πιστεύω, για αυτά που μπορεί να προσφέρει τον Williams Goss. Χρόνια παίκτη του Ολυμπιακού, ξέρουμε τι μπορεί να προσφέρει. Είναι περιορισμένο δυνατότητων κι αυτός όμως. Αλλά για ομάδες σαν τη Ζαλγκίρις πιστεύω ότι μπορεί να βοηθήσει. Μαζί με τον Σιλβέν Φρανσίσκο, ο οποίος έμεινε για άλλη μια χρονιά στη Λιθουανία. Ο Γάλλος, πολύ καλό σκόρερ. Εντάξει, λίγο στο τρίποντο εμένα δεν με εντυπωσιάζει. Πρώην παίκτης του Περιστερίου και του Βασίλη Σπανούλη στο Περιστέρι. Και πρώην παίκτης της Bayern. Έπαιξε και με την Εθνική Γαλλία που ήταν αρκετά καλός. Έγινε viral για άλλο λόγο όμως. Ναι, για εκείνο το περίεργο που έκανε με τη Σλοβενία. Με τον Ντόνσιτς, ναι. Σλοβενία, ναι. Του δίνει το χέρι και μετά τρέχει και το βάζει να έχει τελειώσει το μάτς. Μετά στο 2 πήραν τον Μόντολο, ο οποίος ήταν και αυτός πέρυσι στην Παρί. Ο Γερμανός έχει και αυτός. Καλό τουρνουά, εντάξει. Με την Εθνική Γερμανία βοήθησε πάρα πολύ. Εννοείται. Ειδικά όταν ο Πολύ καλή λύση. Όταν ο Σρέντερ ήταν μέτριος, μπήκε, έβαλε καλό σουτέρ, αλλά και αυτός ένα ψηλό σε αυτό το επίπεδο, όχι τίποτα το ιδιαίτερο. Και μετά υπάρχει και ο Ντέιβιντα Σιρβίντης, ο οποίος έκανε πολύ μέτριο τουρνουά με τη Λιθουανία. Τον περιμέναν πολύ καλύτερο γιατί είναι πολύ καλό σουτέρ. Το έδειξε πέρυσι σε κάποια διαστήματα με την Ζαλγκίρις. Όχι σε σταθερό επίπεδο. Έχει θέμα για διάρρηστες βολές. Αυτά μετά. Εντάξει, στο 3 υπάρχει ο Μπρασντέικης και ο Σλέβα. Εντάξει, ναι, δεν περιμένω από τον Μπρασντέικης τίποτα το ιδιαίτερο. Για αυτές τις ομάδες, επειδή είναι και Λιθουανός, για τις Ζαλγκίρις νομίζουν ότι πρέπει. Στο 4 υπάρχει ο Αζούλντας του Πέλης, ο οποίος είναι το μέλλον του για πολλούς του λιθουανικού μπάσκετ. Έκανε πάρα πολύ καλή χρονιά πέρυσι με τη Ρίτας στη Λιθουανία και στο Champions League. Ήταν βασικό τεσάρι, μπορεί να παίξει εύκολα και στο 5 γιατί είναι πολύ μακρύς και ψηλός. Δεν είναι ιδιαίτερα καλός σουτέρ, ας πούμε, με την Ελλάδα. Γενικά με την Ελλάδα ήταν πολύ κακός. Νομίζω είχε 0 εύστοχα σουτ εντός παιδιάς. Γενικά όμως έκανε καλό τουρνουά, τον έβαζε πολύ στη θέση του Βαλανσιούνας, καλός rebounder, χρήσιμος μαζί με τον Μπουτκέβιτσιους και τον Ουλανόβας, τον αρχηγό, ο οποίος εντάξει, και αυτοί περιορισμένων δυνατοτήτων. Στο 5 μια καλή κίνηση. Ιδιαίτερη περίπτωση ο Ράιτ. Μόζες Ράιτ, καλός παίκτης. Πέρσι δεν έπαιξε. Είχε και το πρόβλημα του τραυματισμού του, έμεινε πολύ έξω. Αλλά έχει δείξει καλά στοιχεία. Έχει τις Αγγλίες, δεν πιστεύεις ότι όμως. Ναι, νομίζω ότι είναι πολύ καλή λύση για τις Αγγλίες. Πιστεύω πώς ήταν ο Γκάμπριελ, ας πούμε, ο Γκέμπριελ στην Bayern. Μια τέτοια περίπτωση, καλύτερος παίκτης για μένα ο Ράιτ σχέση με τον Γκέμπριελ. Το ακούω. Καλός επιθετικά, βαρά και τρίποντα. Πού και πού. Και ο Μπιρούτης. Ναι. Νομίζω τον είδαμε και αυτόν στο. Ναι, είναι και αυτός. Αυτός πολύ περιορισμένο δυνατοτήτων. Εντάξει, γενικά το είδαμε ότι και με την εθνική ότι οι Λιθουανοί δεν είναι πλέον στα στάνταρ των προηγούμενων χρόνων. Εντάξει, μην το λες, βγαίνει πολύ ταλέντο από πίσω. Εντάξει. Στο NBA έχει καλούς παίκτες Λιθουανία. Έχει, απλά τώρα άλλο το NBA, άλλο η Ευρωλίγκα. Δηλαδή παίκτης Ευρωλίγκας, ο Τουμπέλης, ας πούμε, που φαινομενικά θα μπορούσε να σταθεί, ο Σερβίτης που τον πήραν από το EuroCup. Εντάξει, και αυτή είναι περιορισμένο δυνατότητα. Και ο Στομπέργας στο 5. Ναι, εντάξει, λίγο νομίζω. Ναι. Coach. Ο Μασιούλης. Δεν έχουμε κάτι να πούμε για τον Μασιούλη. Okay, πού τοποθετεί τη Ζάλγκιρις. Εντάξει, επειδή έχει κάνει κάποιες καλές κινήσεις, κυρίως στους κοντούς, τοποθετώ 13η. Εγώ 17η. Μεγάλη απόκληση. Εμένα δεν μου αρέσει αυτό το ρόστερ της Ζάλγκιρις. Δεν θεωρώ ότι μπορεί να κάνει πολλά πράγματα, αλλά είναι μια ιστορική ομάδα, καλή ομάδα. Μια τίμια ομάδα της Ευρωλίγκας. Αυτά για το πρώτο επεισόδιο. Εντάξει, βγήκε λίγο μεγάλο. Καταλαβαίνετε, είναι πολλοί παίχτες, πολλές ομάδες. Πλέον γίνανε και 20 σε σχέση με τις περσινές 18. Ελπίζω να σας άρεσε. Να μας πείτε τη γνώμη σας για τις ομάδες στα σχόλια.
Ευχαριστούμε πολύ για τον Και χρόνο αυτά. σας. Να Τα είστε λέμε σε καλά. ένα επόμενο podcast. Bye.